έχει χαρακτηριστεί ανάλογα στη ζωή της. Είναι δυνατές. Είμαστε καλά εκπαιδευμένοι. Και στο μικρό μου μάτια. Το φωσερόλο εκεί πέρα θα το βγάλω στη Μαργίζα. Πρώτο όνομα. Ναι. Είναι χρήσιμο υλικό. Θα πάρετε. Ναι. Ωραία, σας ευχαριστώ. Ορίστε, αυτό είναι για σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Πόσες μέρες έχει βάλει? Είχε βγει 27. Εντάξει, και στο άλλο. Φόρουμ Athens 2015, που είναι σχετικό με την επιχειρηματικότητα, την καινοτομία και την απασχόληση στην Αττική. Ονομάζομαι Κοντάκου Χριστίνα, είμαι Γενικός Γραμματέας του Δήμου Κηφισιάς. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Θα ήθελα να προσκαλέσω τον κύριο Παπαδημητρίου Γιάννη να ξεκινήσει να μας κάνει μια εισαγωγή για το τι θα απασχολήσει σήμερα το φόρουμ στο οποίο παραβρίσκεστε. Αν θέλει να προσέλθει. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε. Οργανωτικής Επιτροπής, να σας καλωσορίσω με τη σειρά μου. Θεωρήσαμε υποχρέωσή μας, μετά από ένα μεγάλο διάστημα πολλής προσπάθειας και άγχους από πάρα πολλούς φορείς, τους Δήμους που συμμετείχαν σε αυτές τις πρωτοβουλίες απασχόλησης, αλλά και όλους τους φορείς που συμμετείχαν στην υλοποίηση πολλών και διαφορετικών έργων, στο Δήμο Κηφισιάς, που είναι εδώ Γενική Γραμματέας, στο Δήμο Καλυθέας, στο Δήμο Γλυφάδας, στο Δήμο Μεταμόρφωσης, στο Δήμο Φιλαδέλφειας, στο Δήμο Αγίου Δημητρίου, στο Δήμο Αθηναίων, πολλοί και διαφορετικοί φορείς με τη συμμετοχή σε πολλά έργα του ΕΒΑ που μας φιλοξενεί, του Επιμελητηρίου της Αθήνας. Θεωρήσαμε υποχρέωσή μας, παρότι η προσπάθειά μας τους τελευταίους μήνες ήταν να κλείσουν ομαλά αυτά τα έργα, να μπορέσουν να
ολοκληρωθούν οι δράσεις κατάρτισης πρακτικής άσκησης και όσο μπορούσαν δράσεις απασχόλησης, με μικρά αποτελέσματα, θα τα πούμε αυτά, και να ολοκληρωθεί η διαδικασία ενίσχυσης οικονομικής των συμμετεχόντων σε αυτά τα έργα. Και επειδή η γραφειοκρατία απορρόφησε σε πολύ μεγάλο βαθμό την ενέργειά μας τους τελευταίους μήνες, με πολλά προβλήματα που ενδεχομένως έχετε εικόνα, θεωρήσαμε ότι ακριβώς σε αυτή τη φάση που ξεκινούν νέες δράσεις υποστήριξης της επιχειρηματικότητας και της απασχόλησης, ότι πρέπει να υπάρξει μια συνάντηση εργασίας, θα την έλεγα, αυτό το φόρουμ όχι ως συνάντηση δημοσιότητας για να υποβληθούν τα έργα, αλλά μια συνάντηση εργασίας όπου να βγάλουμε κάποια μαθήματα από την εμπειρία όλων αυτών των 2 ετών περίπου που είχαμε συνεργασία και να μπορέσουμε να ενημερώσουμε κάθε έναν και κάθε μία ξεχωριστά για δράσεις που μπορεί να αξιοποιήσει. Στα πλαίσια αυτά, λοιπόν, σήμερα υπάρχει μια εισαγωγή σε ό,τι αφορά αυτές τις τοπικές δράσεις ενίσχυσης απασχόλησης της επιχειρηματικότητας, μαθήματα από την εμπειρία αλλά και πράγματα που θα συμβούν και έχουν σχεδιαστεί για το επόμενο χρονικό διάστημα στα πλαίσια της επόμενης προγραμματικής περίοδου που έχει ξεκινήσει. Έχουμε το απόγευμα μια συνεδρία για θέματα που αφορούν την πράσινη οικονομία και επιχειρηματικότητα, με παρουσιάσεις συγκεκριμένων επιχειρήσεων και πρακτικών παραδειγμάτων. Αύριο το πρωί μια συνεδρία που αφορά την επιχειρηματικότητα και την καινοτομία, παρουσιάσεις στη συνέχεια των δράσεων που έχουν ήδη ανακοινωθεί από το Υπουργείο Οικονομίας και αφορούν και τον ΟΑΕΔ και αφορούν κάποιες από αυτές διαδικασία ενίσχυσης των επιχειρήσεων που προχώρησαν σε προσλήψεις το 2015 για την επέκταση αυτής της εργασιακής σχέσης, αλλά πολλές μέσα από τα προγράμματα τα οποία υλοποιήσαμε, αλλά και για ενίσχυση νέων επιχειρήσεων. Σίγουρα υπάρχουν πολλά και διαφορετικά θέματα τα οποία δεν μπορούμε να καλύψουμε. Θέλουμε να αποτελέσουμε σε αυτή τη συνάντηση μια ευκαιρία δικτύωσης, να γνωρίσει ο ένας τον άλλον και να μπορέσει να αντλήσει πληροφορίες για θέματα που τον ενδιαφέρουν, από φορείς που ασχολούνται με αυτό. Μια ευκαιρία δικτύωσης, μια ευκαιρία πληροφόρησης για καινούριες εξελίξεις και μια ευκαιρία να μπορέσουμε να δούμε πράγματα που μας ενδιαφέρουν, που ενδιαφέρουν τον καθένα και την κάθε μία ξεχωριστά για να δούμε πώς μπορούμε να τα βάλουμε στο μέλλον. Αυτό είναι, με 2 λόγια, ο στόχος μας, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα χώρο διαλόγου ακριβώς στο τέλος μιας μεγάλης προσπάθειας με πολύ κόπο, που τώρα φτάνει στο τέλος της και ευτυχώς με επιτυχία. Καταφέραμε, και μιλώ εξ ονόματος όλων των φορέων, μετά από πάρα πολλές δυσκολίες σε όλα τα έργα, είτε να έχουμε καταφέρει να έχουμε κλείσει ό,τι αφορούσε τους συμμετέχοντες στις δράσεις οικονομικής ενίσχυσης, είτε να είμαστε σε θέση πλέον να γνωρίζουμε ότι μέσα στις επόμενες 3-4 μέρες θα κλείσει ακόμα και στους δήμους που δεν έχει κλείσει. Άρα είναι μετά από μια πολύ καλή προσπάθεια, μια ευτυχή στιγμή για μας να μπορέσουμε να μείνουμε λίγο στην ουσία των πραγμάτων και όχι στις διαδικασίες που μέχρι τώρα μας ταλαιπώρησαν αρκετά. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε στη συνέχεια και επί της ουσίας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Παπαδημητρίου. Θα ήθελα να πάρει το λόγο το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Αθηνών, ο κύριος Γεωργάκης Σταύρος. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών. Σας μεταφέρω το χαιρετισμό του Προέδρου του κ. Μίχαλου, αλλά και την αγωνία του για την επιτυχία του επιχειρήν και για όλα αυτά που συμβαίνουν σε αυτή την πολύ κρίσιμη στιγμή στον τόπο μας. Το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών είναι ο οργανισμός που αγκαλιάζει και βοηθά το επιχειρήν. Έχει πάρει πρωτοβουλίες σε συνεργασία με το Δήμο Αθηνών και βοηθά τις νεοφυείς επιχειρήσεις και τις καινοτόμες ιδέες. Έχει ήδη στεγάσει 42 νέες επιχειρηματικές ιδέες. Έχει δημιουργήσει τη θερμοκοιτίδα των νέων επιχειρήσεων, καθώς επίσης και το θεσμό των επιχειρηματικών αγγέλων που επενδύουν σε νέες και ελπιδοφόρες καινοτομίες
Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι ακόμα και σήμερα υπάρχουν επιχειρηματίες στον τόπο μας οι οποίοι επενδύουν σε νέες ιδέες. Αποτελεί κοινή διαπίστωση ότι για να μπορέσει η ελληνική οικονομία να επιβιώσει και να αναπτυχθεί ξανά, θα πρέπει να στηριχθεί στις δυνάμεις του ιδιωτικού τομέα, να εστιάσει στην παραγωγή, στην εξωστρέφεια, στην καινοτομία, στη γνώση. Η καινοτόμος και δημιουργική επιχειρηματικότητα είναι μονόδρομος για να οδηγηθεί η ελληνική οικονομία σε μια πραγματικά καλύτερη επόμενη μέρα. Χρειάζεται όμως το κατάλληλο έδαφος. Χρειάζεται ένα ευνοϊκό, θεσμικό και διοικητικό περιβάλλον. Χρειάζεται κυρίως μια κουλτούρα η οποία ενθαρρύνει την δημιουργικότητα και την ανάληψη πρωτοβουλίας. Δυστυχώς, και στους δύο αυτούς τομείς υπάρχει σήμερα σοβαρό έλλειμμα. Και αυτό δεν εντοπίζεται, κύριε Ινώμα, στην Ελλάδα, αλλά συνολικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα δομικά εμπόδια είναι γνωστά. Είναι η δυσκολία πρόσβασης στη χρηματοδότηση, ειδικά στο κρίσιμο στάδιο της εξέλιξης μιας επιχειρηματικής ιδέας. Είναι οι χρονοβόρες και πολύπλοκες διαδικασίες, τα άκαμπτα και παροχημένα νομοθετικά πλαίσια, σε μια εποχή που η επιχειρηματικότητα απαιτεί ευελιξία και υψηλές ταχύτητες. Είναι ακόμα και η επιφυλακτικότητα εκ μέρους της ίδιας της αγοράς, που συχνά διστάζει να δώσει ευκαιρίες στις νέες επιχειρήσεις. Η περίπτωση της Ελλάδας είναι χαρακτηριστική. Τις δεκαετίες που προηγήθηκαν της κρίσης, καταφέραμε να υιοθετήσουμε μια φιλοσοφία που εχθρεύεται την ιδιωτική πρωτοβουλία και αναδείξαμε το κράτος σε ρυθμιστή της οικονομικής δραστηριότητας. Δεν προσπαθήσαμε να καλλιεργήσουμε επιχειρηματική συνείδηση στις νεότερες γενιές. Το αποτέλεσμα ήταν όλο και περισσότεροι ικανοί νέοι άνθρωποι να αποστρέφονται την επιχειρηματικότητα. Η Ελλάδα έφτασε να παράγει έναν από τους μεγαλύτερους αριθμούς πτυχιούχων, που όμως περιόρισαν τις φιλοδοξίες τους σε μια μισθοδοτούμενη θέση ή σε ένα προστατευμένο επάγγελμα. Το ανθρώπινο κεφάλαιο υπάρχει και είναι εξαιρετικό. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να το αφήσουμε αναξιοποιητό ή να το οδηγούμε εκτός Ελλάδος σε αναζήτηση καλύτερων συνθήκων. Για να τονωθεί η επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα χρειάζεται όχι μόνο να αναπληρωθεί, αλλά και να αυξηθεί ακόμα περισσότερο ο αριθμός των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Κυρίως υπάρχει ανάγκη από περισσότερες καινοτόμες επιχειρήσεις, οι οποίες θα έχουν προοπτικές ταχείας ανάπτυξης. Επιχειρήσεις που θα μπορέσουν να υπερβούν γρήγορα το κρίσιμο κατόφλι της νεοφυούς και μικρής επιχείρησης, αυξάνοντας αντίστοιχα τον αριθμό των εργαζομένων τους. Μιλάμε λοιπόν για την καινοτόμο μικρομεσαία επιχείρηση, την επιχειρηματικότητα που αξιοποιεί τη γνώση, το ταλέντο, τις νέες ιδέες. Την επιχειρηματικότητα που δημιουργεί υψηλή προστιθέμενη αξία για την απασχόληση και συνολικά για την ελληνική κοινωνία. Τελειώνοντας, αυτό που ήθελα να σας διαβεβαιώσω είναι ότι το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών θα συνεχίζει να στηρίζει το επιχειρήν, να στηρίζει τις καινοτόμες ιδέες. Εύχομαι καλή επιτυχία στο διήμερο και στο φόρουμ. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γεωργάκη Σταύρο. Θα θέλαμε να επανέλθει ο κύριος Παπαδημητρίου για την βασική του εισήγηση. Νομίζω ο κύριος Γεωργάκης έθιξε ακριβώς τον πυρήνα των σκέψεων που θα πρέπει να μας απασχολήσουμε στις επόμενες ώρες. Γιατί για να μπορέσουν αυτό που μας φέρνει όλους εδώ, μέσα από διαφορετικούς ρόλους και διαδρομές και αφετηρίες, είναι ότι συναντηθήκαμε με διαφορετικούς ρόλους σε μία προσπάθεια οργάνωσης κάποιων δράσεων για την ενίσχυση απασχόλησης. Εδώ θα μπορούσε κανείς να βάλει πολλά ερωτηματικά. Ενίσχυση απασχόλησης αυτή την περίοδο, μια περίοδο κρίσης, με ποια εργαλεία και με ποιες προϋποθέσεις. Και στην Ελλάδα, που έχουμε ζήσει αυτή την έντονη περίοδο κρίσης τα τελευταία χρόνια, αλλά και στην Ευρώπη που επίσης έχουμε σε προηγούμενες ιστορικές φάσεις αντίστοιχες είχαμε δει και είχαν βιώσει
οι άνθρωποι και οι αντίστοιχες περιόδους, είχε αναδειχθεί το εργαλείο των τοπικών δράσεων για την ενίσχυση απασχόλησης. Αυτό στην χώρα μας μεταφέρθηκε με μια κακή μετάφραση, αν μου επιτραπεί η έκφραση αυτή. Γιατί ακριβώς δεν έχουμε, παρότι σχεδιάζονται προγράμματα, σχεδιάζονται οικονομικές ενισχύσεις για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το μεγάλο πρόβλημα της ανεργίας, αυτό πολλές φορές δεν το βάζουμε σε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο που να συνδέεται πρώτα απ' όλα με την επιχειρηματικότητα, με τις ανάγκες των επιχειρήσεων που υπάρχουν σήμερα καταρχήν και με τις ανάγκες αυτών που θα υπάρξουν αύριο, των νέων τάσεων και νέων ιδεών στον τομέα της επιχειρηματικότητας και με τις τοπικές ανάγκες όπως τις βλέπει η αυτοδιοίκηση, όπως μπορεί η αυτοδιοίκηση να τις οργανώσει και να τις προωθήσει. Γίνονται λοιπόν πολλές φορές αποσπασματικές δράσεις. Αυτό όσοι άνθρωποι εμπλεκόμαστε επιστημονικά ή και επαγγελματικά με αυτό, το ξέρουμε. Και καλούμαστε σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν διαμορφώνουμε πάντα εμείς, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε και ο καθένας ατομικά ευθύνη για τις δράσεις όπως σχεδιάζονται, να χρησιμοποιήσουμε λάθος εργαλεία που ξέρουμε εκ των προτέρων ότι δεν είναι πάντα αποτελεσματικά. Αυτό είναι πάρα πολύ... Πρέπει να το λέμε, γιατί καμιά φορά όταν ξεκινάμε και πρέπει να υλοποιήσουμε αυτές τις δράσεις υπό την πίεση κάποιοι άνθρωποι να μπορέσουν να υποφεληθούν έστω και με μικρό τρόπο, αυτό το ξεχνάμε και δεν το λέμε. Και καμιά φορά προσπαθούμε να παρουσιάσουμε τα διάφορα προγράμματα ενίσχυσης απασχόλησης και της επιχειρηματικότητας ως εργαλεία που μπορούν να κάνουν πολλά και φοβερά πράγματα στην προσπάθειά μας να προσελκύσουμε τους ανθρώπους, ενώ η ίδια η πραγματικότητα ξέρουμε ότι θα μας προσγειώσει στα επόμενα βήματα. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι ένα από τα μεγάλα θέματα που είδαμε όσοι άνθρωποι εμπλακήκαμε σε αυτά τα τοπικά σχέδια δράσης για την απασχόληση και από την πλευρά των Δήμων αλλά και από την πλευρά των φορέων είναι ότι είχαμε έναν ανταγωνισμό προγραμμάτων. Είχαμε πολλούς ανθρώπους που έχουν μεγάλη ανάγκη να έχουν μείνει χωρίς δουλειά ή να μην μπορούν να μπουν καθόλου στην αγορά εργασίας. Είτε ανθρώπους που είχαν δουλειά και την έχασαν, είτε νέα παιδιά που θέλουν να κάνουν κάτι αλλά δεν μπορούν να βρουν τον τρόπο να μπουν στην αγορά εργασίας. Και να ξέρουμε ότι υπάρχουν εργαλεία που μπορούν να τους βοηθήσουν, αλλά να έχουμε έναν ανταγωνισμό προγραμμάτων όπου ο καθένας να προσπαθεί να βρει κάτι μέσα σε όλα αυτά που γίνονται για να φτιάξει το δικό του ατομικό δρόμο. Που προφανώς το κριτήριο για τον καθένα ξεχωριστά ποιο ήταν, το κριτήριο της αμεσότητας ενδεχομένως στο να υπάρξουν αποτελέσματα, ανεξάρτητα αν αυτά μπορούσαν να του εγγυηθούν μια βιώσιμη θέση εργασίας σε μια βιώσιμη επιχείρηση. Αυτή λοιπόν η αποσπασματικότητα έρχεται πολλές φορές και δημιουργεί πολλά προβλήματα στην ουσία. Γιατί ο καθένας προσπαθεί να πιαστεί από όπου μπορεί, να αξιοποιήσει ό,τι μπορεί και βλέπει μπροστά του. Είναι δηλαδή ένα μεγάλο κινούμενο ποτάμι με ευκαιρίες, ενδεχομένως να το μπορεί να το πει κανείς σε εισαγωγικά, μέσα σε αυτή μια δύσκολη κατάσταση, και ο καθένας προσπαθεί να αξιοποιήσει κάτι από όλα. Παράλληλα, αυτό είναι το πρώτο πρόβλημα. Οπότε, ο κάθε άνθρωπος που συμμετέχει βρίσκεται αντιμέτωπος με πολλές και δεδαλώδεις καμιά φορά διαδικασίες, γιατί μια του επιλογή σήμερα του στερεί τη δυνατότητα να κάνει κάτι άλλο πιο ουσιαστικό αύριο το πρωί. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν στην προσπάθεια που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια να υπάρξει ένας καλύτερος έλεγχος των δράσεων του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου στην Ελλάδα. Έχουν μπει κανόνες οι οποίοι όμως δεν είναι λειτουργικοί για έξυπνες δράσεις στήριξης της απασχόλησης και της επιχειρηματικότητας. Λειτουργούν πάρα πολλά αντικίνητρα. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος συμμετέχει σε ένα μικρό πρόγραμμα κατάρτισης όπως αυτά που υπήρχαν αυτά τα έργα, διάρκειας των 60 ώρων, των 70 ώρων, που αυτό έχει πολύ περιορισμένες ώρες, έτσι κι αλλιώς, αντιμετωπίζεται με τους περιορισμούς που μπορεί να έχει ένας άνεργος ο οποίος επιλέχθηκε να συμμετάσχει σε μια δράση απασχόλησης ή κατάρτισης διάρκειας 800 ώρων. Αυτό προφανώς οδηγεί τα πράγματα να αποτιμούνται μόνο σε επίπεδο οικονομικό πολλές φορές και όχι σε επίπεδο ουσίας. Ή να έχει προβλήματα άλλα μετά στη συμμετοχή σε πάρα πολλές δράσεις. Είδαμε πολλές περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι μπορούσαν να αξιοποιήσουν κάποια δράση και ακριβώς προβλήματα που είχαν να κάνουν με την φορολογική τους μεταχείριση, με άλλα θέματα, να τους εμποδίζουν να αξιοποιήσουν αυτά τα εργαλεία. Το πιο χαρακτηριστικό είναι ότι ο ΑΕΔ, μετά από μια σημαντική καθυστέρηση, ξεκίνησε να υλοποιεί ένα μεγάλο πρόγραμμα στήριξης των επιχειρήσεων, οι οποίες ήθελαν να προσλάβουν άτομα, τα οποία είχαν συμμετάσχει σε αυτές τις δράσεις σε τοπικό επίπεδο.
Αυτό ξεκίνησε τον Αύγουστο του 2014, μια καθυστέρηση περίπου 2 ετών, από το 2012 που έπρεπε να ενεργοποιηθεί, και ενώ είχε φτάσει σε ένα επίπεδο κινητικότητας τους πρώτους μήνες του 2015, γιατί μέχρι να το μάθουν επιχειρήσεις να εμπιστευτούν, πέρασε κάποιο χρονικό διάστημα, τον έκτο του 2015 σταμάτησε η διαδικασία ένταξης νέων επιχειρήσεων και νέων ωφελουμένων σε αυτό. Τη στιγμή που τα έργα στα οποία συμμετείχατε πολλοί από εσάς εδώ ολοκληρώνονται τις επόμενες μέρες, στις 30 Νοεμβρίου. Άρα είχαμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι ήθελαν να αξιοποιήσουν ευκαιρίες, ενδεχομένως είχαν βρει και κάποιον εργοδότη και δεν μπορούσαν να το κάνουν γιατί υπήρχε μια αντίθεση και αντίφαση ανάμεσα στις διαφορετικές διαδικασίες. Αυτό λοιπόν μας δημιουργεί κάποια θέματα. Σας ευχαριστώ για τον υπολογιστή όμως. Αυτό μας δημιουργεί πολλά πρακτικά προβλήματα τα οποία δεν μας επιτρέπουν να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία τα οποία θα θέλαμε σε αυτή την κατεύθυνση. Η ευρωπαϊκή εμπειρία συνολικά έχει δείξει ότι οι τοπικές δράσεις είναι σημαντικές. Αυτό φαντάζομαι θα αναδειχθεί και αμέσως μετά. Γιατί πέρα από τα γενικότερα θέματα της οικονομίας, που όπως είπε ο κ. Γεωργάκης έχουν να κάνουν ακριβώς με το κατά πόσο επιχειρήσεις αναπτύσσονται, κατά πόσο το κράτος δίνει βαθμούς ελευθερίας, κατά πόσο υπάρχει τραπεζικό σύστημα να στηρίξει τις επιχειρήσεις, κατά πόσο η εκπαίδευση είναι κοντά στις επιχειρήσεις και εκπαιδεύει ανθρώπους με βάση τις ανάγκες της σημερινής πραγματικότητας, έχει σημασία πέρα από το γενικό να βλέπουμε και το τι γίνεται στην κάθε περιοχή ξεχωριστά. Γιατί άλλες ανάγκες έχει, για παράδειγμα, η Μεταμόρφωση που είναι εδώ ο Δήμαρχος, άλλες ανάγκες έχει μια άλλη περιοχή. Αυτό που λείπει είναι το κομμάτι λείπει η πληροφορία, να μπορέσω, γιατί αυτή η πληροφορία που υπάρχει στο τοπικό επίπεδο ακόμα και του λεκανοπεδίου είναι μια πληροφορία που χάνεται στους κεντρικούς σχεδιασμούς προγραμμάτων. Άρα σχεδιάζουμε την ίδια λύση για διαφορετικούς ανθρώπους, το ίδιο κουστούμι για όλους δηλαδή. Κάποιοι χωράνε, σε κάποιους χωράει, σε κάποιους περισσεύει, σε κάποιους υπάρχουν άλλα θέματα. Και γι' αυτό έχει φανεί τα τελευταία 20 χρόνια στην Ευρώπη ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρξουν τοπικές δράσεις σε πάρα πολλές περιοχές που είχαν θέματα είτε αποβιομηχάνησης είτε κρίσης όπως αυτές που αντιμετώπισε η πατρίδα μας. Αυτό επιτρέπει όταν δουλεύετε μαζί με τις επιχειρήσεις να έχει σημαντικά αποτελέσματα. Η εξίσωση που μπορούμε να δώσουμε σε αυτό είναι ότι η απασχόληση για να μπορέσει να επιτευχθεί χρειαζόμαστε από τη μία την επιχειρηματικότητα και από την άλλη τις προσπάθειες κοινωνικής συνοχής. Πρέπει αυτά τα δύο μαζί, κοινωνική ευθύνη, κοινωνική συνοχή, μέσα από τις κοινωνικές υπηρεσίες και τους Δήμους, να είναι ένα ολοκληρωμένο εργαλείο. Κατανόηση της λειτουργίας τοπικής αγοράς εργασίας, συστηματική παρακολούθηση του τι γίνεται γύρω μας, κοινωνικός διάλογος και διαβούλευση σε τοπικό επίπεδο. Άρα, αυτοί που έχουν ρόλο, οι φορείς, τα επιμελητήρια πρώτα απ' όλα, αλλά και οι κοινωνικοί φορείς, οι πολιτιστικοί φορείς, πρέπει να είναι παρόντες σε ένα διάλογο που έχει να κάνει με την επιχειρηματικότητα και την απασχόληση. Ανάπτυξη σχημάτων συνεργασίας, το οποίο είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να ομολογήσουμε και με την εμπειρία αυτών των έργων, ότι είναι στην Ελλάδα ζητούμενο πολλές φορές. Οι φορείς μας, παρότι θέλουν να συνεργαστούν, δεν υπάρχουν, πολλές φορές χάνονται στα τυπικά της συνεργασίας και όχι στην ουσία. Είναι μερικά θέματα τα οποία θα πρέπει να κρατήσουμε ως προϋποθέσεις για την τοπική στρατηγική και την απασχόληση. Αυτό προϋποθέτει και σημαίνει ότι για το ανθρώπινο δυναμικό χρειάζονται ολοκληρωμένες δράσεις που αφορούν τις γνώσεις και τις δεξιότητες που έχει, όχι μόνο αυτές που απέκτησε κάποιος στο τυπικό εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά τις γνώσεις και τις εμπειρίες που απέκτησε κατά τα χρόνια της δουλειάς, που έχει μπει δηλαδή στην αγορά εργασίας. Πώς αυτές αποτιμώνται, πώς πιστοποιούνται, πώς καταγράφονται. Αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, το δούμε και αύριο το πρωί, υπάρχει ειδική ενότητα. Πώς η διαδικασία αυτή που υπάρχει γίνεται μια διαδικασία οργανώνεται σε τοπικό επίπεδο, ώστε η καινοτομία που πρέπει να αναπτυχθεί να υποστηρίζεται μέσα από εργαλεία όπως είναι οι θερμοκοιτίδες που αναφέρθηκε πριν, αλλά και με εργαλεία υποστήριξης των ίδιων των επιχειρήσεων μέσα από μέντορες, μέσα από διάφορες μορφές δικτύωσης, από learning network, από διάφορες άλλες μορφές για να μπορέσει να αναπτυχθεί, ώστε αυτή η δυναμική που υπάρχει, όταν υπάρχει, που προκαλείται από την ένταξη του ατόμου σε δίκτυα,
να δημιουργεί αυτό που λέμε κοινωνικό κεφάλαιο. Το ότι βρισκόμαστε στην κρίση, ξαναλέω και ίσως κουράζω με την επαναφορά αυτή, είναι ότι δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν δυνατότητες αξιοποίησης. Αυτό το βλέπουμε σε πάρα πολλές περιπτώσεις, οι οποίες βέβαια δεν αρκούν να αλλάξουν εύκολα μια γενική κατάσταση, αλλά βλέπουμε πολλές περιπτώσεις νέων ανθρώπων που φτιάχνουν νέες επιχειρήσεις, βλέπουμε περιπτώσεις επιχειρήσεων μικρών, οι οποίες κατάφεραν να βρουν τρόπους να απευθυνθούν στη διεθνή αγορά και να δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας. Χρειάζεται αυτή όμως η γνώση που υπάρχει σε ό,τι αφορά την επιχειρηματικότητα ή να μπορεί να φύγει από τα όρια της κάθε μιας επιχείρησης, του κάθε ενός φορέα, του κάθε ενός ατόμου και να γίνει μια γνώση χτισμένη πάνω στη συνεργασία. Η γνώση μαζί με συνεργασία είναι αυτό που επιτρέπει να αναπτυχθούν ολοκληρωμένες πολιτικές για την ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού. Εδώ λοιπόν είναι σημαντικό, βάζοντας κάποια θέματα για το διάλογο που θα αναπτυχθεί, είναι να αντιμετωπίσουμε τις αντιφάσεις στο θεσμικό πλαίσιο. Άρα δεν είναι δυνατόν να μην επιτρέπουμε σε ανθρώπους που θέλουν να χτίσουν πάνω στον εαυτό τους και να μπορέσουν να έχουν μια καλύτερη ευκαιρία, να βρουν καταρχήν εργασία ή να αποκτήσουν εργασιακή εμπειρία, να μην μπορούν να το κάνουν, γιατί σε πολλές περιπτώσεις το θεσμικό μας πλαίσιο είναι απερχαιωμένο. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, μπορούμε να αναφερθούμε και ειδικά σε ερωτήσεις, αν αυτό ενδιαφέρει. Ένα δεύτερο θέμα είναι ο ανταγωνισμός των προγραμμάτων, το πώς αυτό μπορεί να μειωθεί στο μέλλον, ώστε να μπορεί το κάθε άτομο να αξιοποιήσει τα εργαλεία προς όφελός του με μια λογική διάρκειας, αυτό που κάνω σήμερα να μπορέσει να το διαδεχθεί κάτι άλλο αύριο και αυτά να έχουν μια συνέχεια, να μην ξεκινάμε συνεχώς από την αρχή. Λείπει η διάγνωση αναγκών σε εξατομικευμένη βάση. Αυτό αντιμετωπίστηκε πολλές φορές μέσα στα έργα μέσω της συμβουλευτικής, αλλά όχι στο βαθμό που θα έπρεπε πάντα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να μην έχουμε μία αποτύπωση μόνο, ξαναλέω, σε τυπικές δεξιότητες. Δεν ενδιαφέρει, και αυτό το ξέρετε πάρα πολύ όσοι έχετε χρόνια εμπειρίας ήδη σε δουλειές, ότι δεν ενδιαφέρει μια επιχείρηση ότι κάποιος ενδεχομένως τελείωσε πριν από κάποια χρόνια το Λύκειο. Αυτό είναι μια πληροφορία η οποία είναι, επιτρέψτε μου, σε μεγάλο βαθμό άχρηστη. Έχουμε μάθει και τα βιογραφικά σε μεγάλο βαθμό και να κινούνται στις απαιτήσεις που έχει το δημόσιο για μια προκήρυξη. Αυτό είναι ένα πρώτο θέμα που πρέπει να κρατήσουμε. Χρειάζεται να μπορέσουμε ο καθένας να καταλάβει την ανάγκη να παρουσιάσει σωστά τον εαυτό του, να ξέρει ακριβώς τι εμπειρίες έχει και τι κουβαλάει, γιατί πολλές φορές κάποιος άνθρωπος μειώνει τις δυνατότητες που έχει ο ίδιος, επειδή κάποια στοιχεία της δικιάς του εμπειρίας δεν τα μεταδίδει. Μια προσωπική εμπειρία, μιλώντας με συμβούλους από όλα αυτά τα έργα στα οποία συμμετείχαμε, είναι ότι πολλές φορές κάποιος ο οποίος δουλεύει άτυπα ή και μαύρα ενδεχομένως, γιατί είναι δυστυχώς ένα μέρος της πραγματικότητας, αυτό προφανώς καταλαβαίνω ότι κάποιες λεπτομέρειες δεν μπορεί να τις χρησιμοποιήσει. Όταν παρουσιάζει τον εαυτό του, είτε με τη μορφή του βιογραφικού, είτε με τη μορφή της παρουσίας σε συνέντευξη, το αποκρύπτει. Θα σας πούν και ειδικότεροι από μένα στελέχοι επιχειρήσεων που θα συμμετάσχουν στα επόμενα τραπέζια, οι οποίοι είναι σε διεθνείς προσωπικού, ότι αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κακό που κάνουν όλοι. Γιατί μειώνει τις δυνατότητες που έχουν. Δημιουργεί ερωτηματικά σε αυτό που θέλει να προσλάβει έναν άνθρωπο για μία θέση, όταν βλέπει ότι αυτός ο άνθρωπος, μάλλον για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, ναι, δεν έχει θέση στην αγορά εργασίας, αλλά δεν κάνει και τίποτα άλλο. Ενώ πάρα πολλοί άνθρωποι κάνουν πράγματα. Είτε άτυπα, είτε εθελοντικά, είτε με διάφορους τρόπους. Χρειάζεται μεγαλύτερη. Ένα επόμενο στοιχείο είναι ότι χρειάζεται να χτιστούν δεσμοί εμπιστοσύνη σε τοπικό επίπεδο. Είδαμε πολλές φορές και στο επίπεδο των επιχειρήσεων να φοβούνται επιχειρήσεις να έρθουν να συμμετάσχουν σε δράση ή σε απασχόληση, γιατί φοβούνται ακριβώς ότι μπλέκουν σε πάρα πολλές γραφειοκρατικές δεσμεύσεις σε σχέση με τους φορείς του δημοσίου. Αλλά και επίσης είδαμε πολλές φορές φορείς που θα έπρεπε, καμιά φορά και φορείς επιχειρηματικότητας, και δεν αναφέρομαι στο ΕΒΕ, αναφέρομαι σε άλλους φορείς, ενώ θα περίμεναμε να έχουμε μια μεγαλύτερη αμεσότητα στον τρόπο που χειρίζονται τα θέματα, να λειτουργούν αρκετά γραφειοκρατικά. Και σε ένα περιβάλλον όπου τα έργα αυτά έχουν δομηθεί γραφειοκρατικά, και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, είναι πολύ δύσκολο να κινήσουμε τις διαδικασίες και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε αποτέλεσμα. Εδώ να πω ενδεικτικά, φαντάζομαι το ξέρετε οι περισσότεροι, ότι για τα έργα που μιλάμε αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια Αττικής,
και συγχωρέστε με αν γίνομαι σε κάποια θέματα λίγο πεζός, απλά προσπαθώ να εξηγήσω πού είναι το πρόβλημα πολλές φορές. Είναι έργα που ξεκίνησαν το 2013, σχεδιάστηκαν το 2012. Έχουν περάσει πολλοί άνθρωποι, κάποιοι δεν είναι καν στις θέσεις που συμμετείχαν στο σχεδιασμό αυτών των προσπαθειών, οι οποίες σε μεγάλο βαθμό αυτά τα έργα, ξαναλέω, ήταν κακά μεταφρασμένα. Με ποια έννοια? Ότι στην Ευρώπη έχουμε μεγάλα έργα τέτοια με προοπτική πολλών ετών συνεργασίας και με δυνατότητα να αξιοποιηθούν, να υποστηριχθούν οι άνεργοι που συμμετέχουν με πολύ ουσιαστικό τρόπο. Εδώ αυτά ήταν όλα σε μια μικρογραφία. Μικρογραφία μεν, αλλά με πολύ μεγάλη καθυστέρηση δε. Άρα από το 2013, χρόνος επόασης πολύ μεγάλος, από το 12 αιτήσεις για να φτάσουν κάποια στιγμή να γίνονται οι άνθρωποι να επιλέγονται για να συμμετάσχουν στα έργα το 2014 ή και στις αρχές του 2015 σε κάποιες περιπτώσεις, να συμμετέχουν σε αυτά, να υπάρχουν καθυστερήσεις στη χρηματοδότηση παρά τις προσπάθειες της Περιφέρειας Αττικής και της ειδικής υπηρεσίας, της ενδιάμεσης διαχειριστικής αρχής που έχει την ευθύνη των έργων. Και εάν σε πολλές περιπτώσεις δεν παίρναμε την απόφαση από κοινού οι φορείς να δώσουμε προτεραιότητα στα εκπαιδευτικά επιδόματα από την πρώτη δόση χρηματοδότηση των έργων, σήμερα που τελειώνουν τα έργα, δεν θα είχαν καταβληθεί ή δεν θα καταβάλλονται μέσα στις επόμενες μέρες τα εκπαιδευτικά επιδόματα των ανθρώπων. Που αυτό είναι άλλο ένα τεράστιο θέμα σε αυτές τις προσπάθειες, γιατί το ότι υπάρχει μια ελληματική πολιτική στη χώρα μας σε σχέση με το επίδομα ανεργίας και τη στήριξη των ανέργων σε συνδυασμό με άλλα εργαλεία όπως το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα ή οτιδήποτε άλλο μπορούμε να συζητήσουμε, για να μην ανοίξω αυτή τη συζήτηση, έρχεται και μεταφέρει το βάρος στήριξης πολλών ανθρώπων, το οικονομικό, μέσα από τέτοια προγράμματα. Το οποίο προφανώς είναι ημίμετρο, δεν λειτουργεί στο βαθμό που θα έπρεπε να λειτουργήσει. Αλλά ξαναλέω ότι αν δεν το είχαμε κάνει αυτό, δεν είχαμε πάρει αυτή την απόφαση τότε, σήμερα που σε 3 μέρες τα έργα τελειώνουν, δεν θα είχαν αναβληθεί καν εκπαιδευτικά επιδόματα. Ευτυχώς είμαστε στην ευχάριστη θέση και αυτό να έχει ολοκληρωθεί ή να ολοκληρώνεται, αλλά και η Περιφέρεια Αττικής να μπορέσει να προχωρήσει στη χρηματοδότηση των έργων την επόμενη εβδομάδα και για τις υπόλοιπες δράσεις. Το δεύτερο που μάθαμε είναι κάτι το οποίο επίσης επισημαίνουν πάρα πολλοί ξένοι επιστήμονες ειδικοί σε θέματα της αγοράς εργασίας, αλλά και Έλληνες. Είναι ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία η πρακτική άσκηση με τη μορφή της μαθητείας σε επιχειρήσεις. Όπου είχαμε, και αυτό δώσαμε την νότα σε κάθε έργο, ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων, όχι όλοι οι συμμετέχοντες, ένα ποσοστό γύρω στο 20, από 20 έως 40% στην καλύτερη περίπτωση, να έχει την ευκαιρία πρακτικής άσκησης για 1 μήνα. Και ξαναλέω, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά σε ένα σημαντικό αριθμό περιπτώσεων, άνοιξε την πόρτα για μια μονιμότερη συνεργασία με τις επιχειρήσεις. Αν αυτό μπορούσαμε να το έχουμε ως εργαλείο για 6 μήνες, όπου θα υπήρχε ένας συνδυασμός τοποθέτησης σε επιχείρηση για την πρακτική άσκηση, επιστροφή για μικρής διάρκειας καταρτήσεις των 3-8 ώρων, των 24 ώρων, δηλαδή για μικρά δυναμικά workshop, παράλληλα με την επίσκεψη ενός συμβούλου σε πολλές περιπτώσεις κατά τη διάρκεια της επιχείρησης, της πρακτικής άσκησης, θα είχαμε πολύ περισσότερα αποτελέσματα. Χωρίς να αναφέρω όνομα, εδώ θα σας πω μια περίπτωση μιας κοπέλας από την Καλιθέα, η οποία είχε εργασιακή εμπειρία στο παρελθόν, είχε μείνει άνεργη για μεγάλο χρονικό διάστημα και μέσα υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, αλλά δεν μπορώ να πω ονόματα, αν θέλετε μπορώ να σας πω χαρακτηριστικά. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία που ήταν, ξαναλέω, μόνο 1 μήνας, κατάφερε και γνωρίστηκε με την επιχείρηση. Οι επιχειρήσεις, ειδικά οι μικρότερες, ακόμα και όταν έχουν ανάγκη από έναν άνθρωπο για να στηρίξει μια δραστηριότητα, πέρα από τα οικονομικά προβλήματα, αν αυτά τα έχουν λύσει και μπορούν να προχωρήσουν σε πρόσληψη, πολλές φορές δεν το κάνουν, γιατί δεν έχουν εμπιστοσύνη ότι θα επιλέξουν τον κατάλληλο άνθρωπο για να τους βοηθήσει. Επειδή υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία στις μικρές επιχειρήσεις να εντάξουν νέους ανθρώπους στην ομάδα τους. Οι μεγάλες επιχειρήσεις έχουν συστήματα και διαδικασίες που ξέρουν οι άνθρωποι οι οποίοι εντάσσονται και επιλέγονται πώς ακριβώς μπορούν να λειτουργήσουν και να ενταχθούν στην ομάδα τους. Στις μικρές επιχειρήσεις που πολλές φορές τα πράγματα τα κινεί ένας ή μία, είναι πολύ δύσκολο να είναι σίγουρος ότι μια νέα πρόσληψη θα βοηθήσει άμεσα. Πολλές φορές μπορεί να περάσουν, όπως δίνουν διάφορες μελέτες, και 5 και 6 μήνες για να μπορέσει αυτή η πρόσληψη να γίνει αποδοτική. Εδώ λοιπόν πολλές φορές υπάρχει ο φόβος ότι ενδεχομένως δεν θα υπάρξει καλή επιλογή. Προσπαθούν να βρουν από κάποιο δίκτυο γνωστών πολλές φορές κάποιον άνθρωπο. Αυτό εννοείται δεν λειτουργεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις ή λειτουργεί και με κακά αποτελέσματα και έτσι δεν γίνεται πρόσληψη. Δόθηκε λοιπόν δυνατότητα, μέσα από αυτές τις περιπτώσεις, όπως στην περίπτωση που σας είπα, να υπάρξει γνωριμία και να υπάρξει εμπιστοσύνη ότι είναι πιθανόν το κατάλληλο άτομο για την κατάλληλη θέση.
είναι μία από τις περιπτώσεις που σήμερα δεν θα είναι μαζί μας. Για παράδειγμα, γιατί δεν μπορούσε να πάρει άδεια από τη δουλειά της για να είναι μαζί μας σε αυτή τη συνάντηση. Φαντάζομαι θα μπορέσει να συμμετέχει το απόγευμα. Τέτοιες περιπτώσεις υπάρχουν ευτυχώς πολλές. Πάνω σε αυτό, μια άλλη καλή πρακτική είναι ότι έγινε με τη βοήθεια των συμβούλων που ενεπλάκησαν και από το Δήμο Αθηναίων και από το Επαγγελματικό Επιμελητήριο στο έργο που συμμετέχει και από την Αναπτυξιακή του Δήμου Αθηναίων, αλλά και από άλλους φορείς και τη Διάσταση και άλλους. Χαρτογράφηση προσόντων και δεξιοτήτων, ακριβώς για να μπορέσουν να λειτουργήσουν πάνω στα χαρακτηριστικά και τις απαιτήσεις των επιχειρήσεων. Τέλος, ένα πολύ σημαντικό εργαλείο ήταν η δημιουργία ομάδων υποστήριξης επιχειρήσεων για την ενίσχυση της συνεργασίας με στόχο μέσα από αυτή την εμπέδωση της συνεργασίας να αναπτυχθούν και καινοτόμες προσεγγίσεις μεταξύ τους, μέσα από τη χρήση ενός πολύ καταξιωμένου διεθνώς εργαλείου, των Learning Network, δηλαδή δίκτυα μάθησης, όπου επιχειρήσεις με δέσμευση της διοίκησής τους συμμετείχαν, οι φυστάμενες επιχειρήσεις συμμετείχαν σε μια προσπάθεια αλληλεπίδρασης για να μπορέσουν να ενισχύσουν τα ανταγωνιστικά τους πλεονεκτήματα. Είναι μερικές από τις δράσεις που υλοποιήθηκαν και είδαμε ότι έχουν σημαντικά αποτελέσματα. Ξαναλέω, τελειώνοντας, ότι έχουμε επίγνωση ότι αυτό που κάναμε ήταν μια μικρογραφία, χρησιμοποιώντας πολύ μικρά εργαλεία. Σε κάποιες περιπτώσεις θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και ασπιρίνες για μεγάλα, ενώ χρειαζόμαστε πολύ πιο ισχυρά εργαλεία, που όμως ακόμα και στο βαθμό που έγιναν είχαν κάποια θετικά αποτελέσματα. Εάν ξεπεράσουμε τις αγκυλώσεις που έχουμε σε ό,τι αφορά τις αντιγραφές των ευρωπαϊκών πολιτικών, ώστε να είναι πιο αποτελεσματικές, ακόμα και σε αυτή την περίοδο θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Καινούργια πράγματα για το μέλλον θα πρέπει να είναι η ενίσχυση της εταιρικότητας, οι φορείς να μάθουν να συνεργάζονται καλύτερα και πιο αποδοτικά. Εδώ υπάρχουν θέματα που πρέπει να εστιάσουμε. Τα έργα αυτά δεν μπορούν να υπάρξουν και δράσεις έξω από τους Δήμους, δεν μπορούν να υπάρξουν έξω από τους φορείς επιχειρηματικότητας, δεν μπορούν να υπάρξουν έξω από τους τοπικούς φορείς. Εκπαίδευση facilitators, χρειάζονται άνθρωποι. Εδώ υπάρχουν πρωτοβουλίες από πολλούς φορείς. Δεν θέλουμε πάντα εκπαίδευση θεωρητική. Θέλουμε πολλές φορές εστιασμένα πράγματα σε συγκεκριμένες πρακτικές δεξιότητες για τις ανάγκες συγκεκριμένων επιχειρηματικών περιβάλλοντων. Άρα εκεί θέλουμε ανθρώπους που να μπορούν να το κάνουν. Αυτό πολύ πρακτικό. Θέλουμε κοινότητες πράξης από ανθρώπους που το έχουν κάνει αυτό πολλές φορές για να μπορούν να το μεταδώσουν. Και ευελιξία εννοείται στη διαχείριση των έργων. Για παράδειγμα, να αναφέρω ένα από τα τελευταία, ένα θέμα που είχαμε και μας αντιμετωπίσαμε είναι ότι το θεσμικό πλαίσιο καλά κάνει και βάζει διάφορες απαιτήσεις. Προκειμένου να μπορέσουν να διαχειριστεί κανείς τα οικονομικά αυτών των έργων, πρέπει οι φορείς που συμμετέχουν να έχουν ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα. Αυτό ενδεχομένως κάποιος το 2009 το σχεδίαζε, το 2007 το θεωρούσε εντελώς λογικό. Και σήμερα παραμένει λογικό. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα που έχουμε αντιμετωπίσει σε πάρα πολλές περιπτώσεις? Είναι ότι ο φορέας, ο οποίος έπρεπε ενδεχομένως να πληρώσει κάποιες δαπάνες σημαντικές για την εξέλιξη του έργου, π.χ. ένα ταξίδι στο εξωτερικό για μια ομάδα ωφελουμένων, που έγιναν πολλά από αυτά, ή σε κάποια έργα, όχι σε όλα. Κάποια έργα το προέβλεπαν, ή εκπαιδευτικά επιδόματα, ή δράσεις δημοσιότητας, να μην μπορεί να το κάνει γιατί δεν μπορούσε ο ίδιος να εισπράξει χρήματα. Εκεί λοιπόν, προφανώς δεν λέμε να αλλάξει νομοθεσία και να χαλαρώσει, αλλά θα έπρεπε να δίνει τη δυνατότητα στην ίδια τη σύμπραξη με κάποιο μηχανισμό ελέγξιμο να μπορεί να πληρώσει απευθείας τους προμηθευτές ή τους εκπαιδευόμενους έξω από την συνήθη διαδικασία, διασφαλίζοντας την πρόοδο του έργου. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο. Δηλαδή, σε πολλές περιπτώσεις ταλαιπωρήθηκαν άνθρωποι ή καθυστέρησαν άνθρωποι να ωφεληθούν λόγω αυτών των προβλημάτων. Είπα πολλά. Προσπάθησα από την εμπειρία να βάλω κάποια θέματα από μια πολύ έτσι, δύσκολη περίοδο πραγματικά. Νομίζω ότι ήταν, σε ό,τι με αφορά και τώρα που φτάσαμε στο τέλος αυτής της διαδρομής, μου επιτρέπει να κάνω ένα προσωπικό σχόλιο. Είμαι από τους ανθρώπους που έχουν μια εμπειρία τέτοιων δράσεων και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες από το 2001. Έχω δει και στο παρελθόν και τώρα να υπάρχουν αποτελέσματα όταν τέτοιες δράσεις σχεδιάζονται σωστά με βάση τα εργαλεία της εποχής. Είναι η πρώτη φορά όμως, σας εξομολογούμε τώρα, μπορώ να το κάνω, που φοβήθηκα. Φοβήθηκα ότι τα έργα δεν θα ολοκληρωθούν.
Φοβήθηκα πολλές φορές ότι θα υπάρξουν άνθρωποι οι οποίοι δεν θα μπορέσουν να ωφεληθούν έστω και με τα λίγα εργαλεία που θα υπάρχουν και ότι τέλος όλο αυτό θα καταλήξει σε μια προσπάθεια η οποία θα αποτελούσε ένα μεγάλο πρόβλημα για όλους. Δεν θεωρώ ότι τα αποτελέσματα, και θα αναφερθούν αυτά και αύριο αναλυτικά ένα έργο, ότι είναι τέτοια τα οποία αλλάζουν την κατάσταση, ειδικά σε αυτή την περίοδο που ζούμε στη χώρα μας, αλλά και δεν θα μπορούσε να είναι σε τέτοιο μεγάλο βαθμό, νομίζω ότι δείχνουν κάποια βήματα ελπίδας ότι όταν προσπαθούμε έστω και με λίγα εργαλεία να κάνουμε κάποια πράγματα σωστά, αυτά μπορούν να οδηγήσουν τα πράγματα λίγο πιο πέρα. Όχι να κάνουν θαύματα, λίγο πιο πέρα για να ξεκινήσουμε από καλύτερη βάση την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω στη συνέχεια και με τον κύριο Βούζα και με τον κύριο Καρπέτα και με τον κύριο Κοσκοβόλη θα μπορέσουν αυτά να εξειδικευτούν πολύ πιο συγκεκριμένα. Ευχαριστώ. Κύριε Παπαδημητρίου, δεν είναι ο ρόλος μου τέτοιος, αλλά επειδή με προκαλεί η εμπειρία σας, θα μου επιτρέψετε να σας κάνω έτσι μια ερώτηση. Γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλη η εμπειρία που έχετε σε τέτοιου είδους προγράμματα και ειδικά με ανέργους και νομίζω όλοι καταλάβαμε ότι το περιβάλλον έχει αλλάξει στις επιχειρήσεις, στα προγράμματα, σε όλα και πράγματι αυτά τα προγράμματα γνωρίζουμε ότι βρέθηκαν πάνω σε μια μεταβατική περίοδο, βρέθηκαν σε μια, ας το πούμε, καμπή. Είναι από το 2013 και ολοκληρώνονται στο τέλος του 2015. Ήταν πραγματικά, νομίζω, μια περίοδος καμπής για την Ελλάδα και βέβαια μεγάλης οικονομικής κρίσης. Και ήθελα να ρωτήσω από την εμπειρία σας, είδατε μεγάλη αλλαγή από το 2001 που ασχολείστε ή μάλλον είδατε αλλαγή στο επίπεδο, στο υλικό, εν πάση περιπτώσει, που είχατε των ανέργων που αντιμετωπίσατε μέσα από αυτά και από άλλα προγράμματα αυτά τα 2-3 τελευταία χρόνια? Γιατί όσο να είναι για τις επιχειρήσεις, για όλα αυτά τα γνωρίζουμε, τα ακούμε καθημερινά στην τηλεόραση και παντού. Είδατε να έχει αλλάξει κάτι στο επίπεδο των ωφελούμενων σε αυτές τις παρεμβάσεις? Πολύ γρήγορα, είναι πάροχο του χρόνου. Νομίζω ότι τα παλιότερα χρόνια ήταν πιο εύκολο, προφανώς ήταν πιο εύκολο να βρει κανείς δουλειά και το πρόβλημα ήταν ότι οι άνθρωποι που έψαχναν δουλειά και είχαν ενδιαφέρον είτε να ανοίξουν τη δική τους δουλειά είτε να βρουν δουλειά, είναι ότι δεν είχαν, παρά τις σπουδές τους, σε πολλές περιπτώσεις, ανεξάρτητα από το αν είχαν τελειώσει λύκειο, γυμνάσιο ή και πανεπιστήμιο πολλές φορές, δεν είχαν τα προσόντα, τις δεξιότητες και ικανότητες που χρειάζονται για την άσκηση του επαγγέλματος. Είχαμε κάποιον δηλαδή που ήξερε θεωρητικά πράγματα, αλλά δεν ήταν χρήσιμος από την πρώτη μέρα στην επιχείρηση για να κάνει αυτό για το οποίο έχει εκπαιδευτεί ενδεχομένως και πολλά χρόνια. Ή ανθρώπους που είχαν τελειώσει απλά το λύκειο χωρίς να ξέρουν να κάνουν πρακτικά πράγματα σε ό,τι αφορά την οργάνωση ενός γραφείου. Χρήση υπολογιστή. Ή ανθρώπους που δεν μπορούσαν να εξυπηρετήσουν. Αυτό συνέβαινε παλιότερα. Τώρα με την κρίση πάρα πολλοί κόσμος έχασε δουλειές, είχε εμπειρία, ήταν καλός στη δουλειά του, αλλά δεν μπορούσε να βρει δουλειά. Είτε για το αντικείμενο που είχε μειωθεί πάρα πολύ σε συγκεκριμένους κλάδους και δεν μπορούσε να ξαναβρει δουλειά, είτε νέα παιδιά που είχαν σπουδές, οι οποίοι ακριβώς επειδή δεν είχαν εμπειρία, πάλι δεν μπορούσαν να βρουν κανονική θέση στην αγορά εργασίας. Άρα άλλαξε αυτή η εικόνα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο που θεωρώ θετικό, όχι από την κρίση, αλλά από τα στοιχεία των αλλαγών, είναι ότι νομίζω ότι μετά το σοκ που έχουμε υποστεί όλοι, γιατί όλοι έχουμε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, ο καθένας μπορεί να πει για ποιο λόγο έχει ταλαιπωρηθεί αυτή την περίοδο, είναι ότι έχει νομίζω, προφανώς και αυτό δεν αφορά όλους μας, αλλά αφορά σίγουρα ένα μεγάλο ποσοστό σε σχέση με το παρελθόν, η συνείδηση του ότι πρέπει κάτι να κάνουμε οι ίδιοι. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που νιώθουν ιτημένοι, ότι τίποτα δεν υπάρχει γύρω μου να πιαστώ και να το αξιοποιήσω, αλλά σε ένα μεγάλο ποσοστό αρχίζει. Αυτό δεν ίσχυε το 2010 ή το 2011 ή το 2012, αλλά το βλέπω τώρα τα τελευταία 1,5-2 χρόνια, δεν μπορώ να σας πω ακριβώς ποιοι μήνες είναι, βλέπω γύρω μου ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μπορεί να συνεχίζουν να μην έχουν δουλειά ή να συνεχίζουν να ψάχνονται, αλλά λένε να κάνω κάτι. Ωραία. Τα γενικά πράγματα καλά είναι να συμβούν ενδεχομένως, αλλά πρέπει να κάνω κάτι κι εγώ. Και το τρίτο είναι ότι θα σας πω κάτι, εγώ το θεωρώ πολύ σημαντικό. Το Μάρτιο είχαμε μια συνάντηση στη Σπάρτη. Σπάρτη, δεν ξέρω πόσοι ξέρετε την περιοχή και έχετε εικόνα, είναι μια μικρή επαρχιακή πόλη με φιλόξενους κατοίκους που δραστηριοποιείται πολύ στον αγροτικό τομέα. Δεν περίμενα ποτέ ότι σε ένα κεντρικό δρόμο εκεί, σε ένα μπαρ που πάει κόσμος, νέα παιδιά τα βράδια, θα είχε στηθεί ένας προτζέκτορας.
και θα γινόταν μια παρουσίαση μιας νέας επιχείρησης που είχαν μόλις στηθεί, είχε κάποιους μήνες ζωής και μάλιστα είναι από τις επιχειρήσεις που βραβεύτηκαν στα πλαίσια του διαγωνισμού καινοτομίας που γίνεται από την συνεργασία της Eurobank με το Κοράλια, ένα κλάστερ σε θέματα μικροηλεκτρονικής, η οποία αυτή η επιχείρηση δεν ήταν κάποια startup σε θέματα τεχνολογικά, γιατί καμιά φορά μένουμε μόνο σε αυτό. Ήταν μια επιχείρηση που αξιοποίησαν δύο νέα παιδιά που είχαν τελειώσει αντίστοιχα ΤΕΗ, κάποιες ορεινές και ακαλλιέργητες για χρόνια εκτάσεις και έφτιαξαν μια εταιρεία, την Υγεία, η οποία κάνει καλλιέργεια, πώς το λένε, υπερτροφών, αυτά τα γκότζι μπέρι, αρώνια και διάφορα άλλα, αλλά το έκαναν με έναν τρόπο πραγματικά εντελώς διαφορετικό από μια πεπατημένη καλλιέργεια. Με πολλή δουλειά, με λίγα χρήματα, γιατί αυτά δεν είχαν πάρει δάνεια ή οτιδήποτε άλλο, αλλά με πολύ σημαντικά αποτελέσματα και με πολύ σωστή καθοδήγηση που είχαν από την ομάδα του ΕΓ. Θεωρώ λοιπόν το να βλέπω σε ένα μπαρ, ξαναλέω, όχι σε χώρο συνεδριάσεων, 200 άτομα στη Σπάρτη, να υπάρχει το αδιαχώρητο, νέα παιδιά που να θέλουν να ακούσουν μια άλλη επιχειρηματική ιδέα από κάποιους που ξεκίνησαν, αυτό εγώ προσωπικά δεν περίμενα να το δω στην πατρίδα μας. Δεν σημαίνει ότι έπρεπε να περάσουμε όλα όσα περάσαμε και όσα περνάμε και θα συνεχίσουμε να περνάμε για να γίνει αυτό. Προφανώς όχι. Αλλά νομίζω ότι είναι ελπιδοφόρο το ότι γίνονται νέα πράγματα τα οποία αποτελούν παραδείγματα για όλους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελειώνει εδώ και η πρώτη θεματική περίοδος. Και να περάσουμε στο δεύτερο θεματικό αντικείμενο, να καλωσορίσουμε τον κύριο Χρήστο Βούζα, ο οποίος είναι ο δημιουργός της αυτοδιοίκησης GR, δημοσιογράφος πολύ γνωστός νομίζω σχετικά με την αυτοδιοίκηση. Να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα σας. Από τη θέση του ιδρυτή και του διευθυντή του αυτοδιοίκηση.gr από το 2008, θεωρώ εαυτόν πλέον άνθρωπο της αυτοδιοίκησης. Δεν έχω σχέση βέβαια, όπως είναι ο κ. Παπαδημητρίου, που είναι ειδικός στα προγράμματα απασχόλησης, όμως παρακολουθώντας τους δημάρχους, παρακολουθώντας το πώς λειτουργούν οι δήμοι και ειδικά μετά το 2010 που ξεκίνησε η μεγάλη κρίση στη χώρα μας και το μεγάλο πρόβλημα είναι η ανεργία, βλέπω ότι οι δήμοι μπορούν και πρέπει να παίξουν ένα κεντρικό ρόλο στην αντιμετώπιση της τοπικής ανεργίας. Και αυτό γιατί οι δήμαρχοι και γενικά ο μηχανισμός των δήμων γνωρίζει πολύ καλύτερα τις ανάγκες των τοπικών κοινωνιών από ό,τι τις γνωρίζει αυτό που συνηθίζουμε να λέμε κεντρικό κράτος. Βεβαίως, πρέπει να πούμε και το αρνητικό ότι συνήθως δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία και ο συντονισμός και η συνεργασία που θα έπρεπε να υπάρχει μεταξύ των δήμων και του κεντρικού κράτους. Πολλές φορές υπάρχει και ατολμία και των ερετών, αλλά και του ίδιου του μηχανισμού των δήμων για την αντιμετώπιση της ανεργίας, π.χ. σε συνεργασία με τους ιδιώτες. Υπάρχουν πάρα πολλοί ερετοί και μηχανισμοί των δήμων, οι οποίοι δεν θέλουν καμία συνεργασία με ιδιώτες, το έχουν ως ταμπού. Όμως θα πρέπει να γνωρίζουμε και όλοι, νομίζω, γνωρίζουμε ότι ένας τρόπος για να αντιμετωπιστεί η ανεργία είναι η ανάπτυξη. Οι δήμοι αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν την ανεργία με κάποια προγράμματα απασχόλησης, που αυτό είναι πολύ καλό. Αντιμετωπίζουν τη φτώχεια με κοινωνικά παντοπολία ή με άλλες δομές που έχουν φτιαχθεί και αυτά είναι πάρα πολύ καλά, αλλά ο δυναμικός τρόπος αντιμετώπισης της ανεργίας και της αύξησης της απασχόλησης είναι η ανάπτυξη. Και αυτό γίνεται μόνο με επενδύσεις σε τοπικό επίπεδο, είτε αυτές είναι δημόσιες, είτε είναι ιδιωτικές. Νομίζω λοιπόν ότι, αυτή είναι η άποψή μου,
ότι εγώ είμαι υπέρ πολύ του δημοσίου, έτσι, και δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Θεωρώ όμως ότι όταν δεν φτάνουν δημόσιες επενδύσεις, πρέπει να γίνονται ιδιωτικές επενδύσεις, να γίνεται ανάπτυξη και να αυξάνεται και να μειώνεται η ανεργία. Νομίζω λοιπόν ότι σε αυτό το τομέα και σε αυτό το επίπεδο οι δήμαρχοι και ο μηχανισμός των δήμων και οι δήμοι γενικότερα έχουν μπροστά τους πεδίο δόξης λαμπρό και θα το δούμε τα επόμενα χρόνια αν θα το καταφέρουν. Γιατί είναι καλό μερικές φορές να ρίχνουμε τις ευθύνες ως αιρετοί, να ρίχνουν τις ευθύνες ως αιρετοί στο κεντρικό κράτος, αλλά τελικώς το πολιτικό κόστος βαρύνει τους ίδιους, αν δεν γίνει κάτι στην περιοχή τους. Και αυτό νομίζω ότι το γνωρίζουν οι αιρετοί πολύ καλύτερα από όλους μας. Αυτά νομίζω ήθελα να πω. Εύχομαι καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Θα ήθελα να καλέσω τον Δήμαρχο Μεταμόρφωσης, τον κύριο Μιλτιάδη Καρπέτα. Μας έκανε σήμερα την τιμή, αν και άφησε την πέτα, νομίζω, για χάρη μας, που είχε μια έκτακτη συνεδρίαση. Εγώ είμαι αιρετικός. Με την έννοια που έδινε στον όρο Μποσουέ. Αιρετικός είναι όποιος έχει προσωπική άποψη. Έχω προσωπική άποψη και εννοώ να την εκφράζω χωρίς φόβο και με πάθος. Θα ξεκινήσω με ένα αξίωμα. Το περιβάλλον θυγήν αδύνατο. Αυτό που λένε περί πεπρωμένου είναι παραμύθι. Το αξίωμα ελπίζω και πιστεύω να φανεί στη συνέχεια τι σχέση έχει με τα θέματά μας. Ο τίτλος της ημερίδας είναι «Επιχειρηματικότητα, καινοτομία, απασχόληση». Πρέπει να ξεκινήσουμε από τα απλά και να τα οριοθετήσουμε ξεκάθαρα. Τι είναι η επιχειρηματικότητα, τι είναι ο επιχειρηματίας. Άποψη δική μου. Ο ανθρώπινος πολιτισμός είναι ένα άθροισμα δημιουργικοτήτων. Υπάρχουν δημιουργίες, οι οποίες δίνουν μια όθηση στις ανθρώπινες κοινωνίες, στην οργάνωσή τους, στην πρόοδό τους κτλ. Οι δημιουργίες αυτές είναι πολλών ειδών και χαρακτήρων. Η πολιτική και πολιτιακή οργάνωση, η οικονομική ανάπτυξη, η καλλιτεχνική δημιουργία, η αρχιτεκτονική, η ζωγραφική, η μουσική κτλ. Οι θεμελιωδέστεροι όμως παράγοντες πάνω στους οποίους βασίζεται η ανθρώπινη δημιουργικότητα είναι δύο. Η κοινωνική οργάνωση, πολιτική, κοινωνική, διοικητική και η οικονομική δημιουργία. Η οικονομική δημιουργία με την έννοια την εξασφάλιση των υλικών πόρων. Πρώτα επιβίωσης και εν συνεχεία ανάπτυξης και δημιουργίας. Πώς δημιουργείται, πώς αναπτύσσεται η οικονομική δημιουργία? Αναπτύσσεται μέσα από την έννοια της επιχειρηματικότητας. Άνθρωποι που έχουν τη σφραγίδα της δωρεάς, το δαιμόνιο, την έμπνευση, δημιουργούν πλούτο κατά τρόπο αντίστοιχο και ανάλογο που εκείνος που έχει το δαιμόνιο της μουσικής δημιουργεί τα αριστουργήματα της αρχιτεκτονικής, τα δικά του. κτλ. Όλες οι άλλες δημιουργίες προϋποθέτουν την ύπαρξη υλικών μέσων και δυνατοτήτων πέραν των αναγκών επιβίωσης. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, σημαίνει ότι ο ασκών την επιχειρηματικότητα είναι δημιουργός που προηγείται και των δημιουργών του πολιτισμού. Το στερεότυπο που υπάρχει σε αυτή τη χώρα
και δεν δυσκολεύομαι να ομολογήσω ότι το έχω υπηρετήσει, είναι ότι ο επιχειρηματίας και η επιχειρηματικότητα είναι κάτι που είναι στα όρια της εγκληματικότητας, της ανηθικότητας, της διαρπαγής, της λαιλασίας. Η πείρα ζωής μου δίδαξε ότι στατιστικά οι ενάρετοι επιχειρηματίες, οι ενάρετοι γιατροί, οι ενάρετοι δικηγόροι, οι ενάρετοι πολιτικοί κινούνται περίπου στα ίδια επίπεδα. Υπάρχουν σε όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες, υπάρχουν ενάρετοι, υπάρχουν και δόλιοι, υπάρχουν και πανούργοι, υπάρχουν και κακούργοι. Η σύγχυση που έχει δημιουργηθεί κάτω από συγκεκριμένους πολιτικούς όρους και ιδεολογικές δυσμορφίες και στρεβλώσεις έχει καταλήξει σε ένα ακλόνητο στερεότυπο. Το είπε ο κύριος Βούζας προηγουμένως, ότι οι Δήμοι, αναφέρομαι στους Δήμους, έχουν δυσανεξία απέναντι στους ιδιώτες. Ποιος να την κάνει την επιχειρηματικότητα? Μέχρι στιγμής δεν έχει ανακαλυφθεί άλλος τρόπος. Την κάνουν οι ιδιώτες που έχουν τη σφραγίδα της δωρεάς. Να φέρω δύο παραδείγματα που διαμόρφωσαν τον κόσμο διαφορετικά. Γερμανοεβραίος τυχοδιώκτης Λεβί Στρος, την εποχή της Χρυσοθυρίας, πήγε στον ποταμό Κολοράντο για να βρει χρυσάφι. Και παρατήρησε ότι οι χρυσοθύρες πνιγώσανται στη λάσπη, βρίσκανε ή δεν βρίσκαν τίποτε και με τις πάνινες παντελόνες πολλές φορές δεν μπορούσαν να ξεκολλήσουν από τη λάσπη. Και είχε την ιδέα ότι αν αντί για τις πάνινες παντελόνες φτιάξει παντελόνες από καραβόπανο, θα τους γλιτώσει. Και του πήγε παραπέρα η ιδέα ότι το χρυσάφι δεν είναι στη λάσπη, είναι στην ιδέα. Όπως ξέρετε, το τζιν που ξεκίνησε έτσι, άλλαξε τον κόσμο. Να σας πω και ένα εγχώριο. Εάν ο Λάτσης παρέμενε κλητήρας της Αγροτικής Τράπεζας Σαμαλιάδος, όπου είχε περάσει, πιθανόν να γινόταν πρόεδρος του Συλλόγου Αγροτοϊπαλλήλων Αμαλιάδας ή Νομού Ηλίας, αλλά ο κόσμος θα ήταν διαφορετικός, γιατί ο Λάτσης έβαλε τη σφραγίδα του. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, τώρα πια που είμαι όριμος, κάποτε είχα άλλες απόψεις, το ομολογώ. Γιατί ο τάδε μουσουργός, ο τάδε αρχιτέκτονας, ο τάδε είναι πρόσωπο που του αποδίδουμε τιμή, ή ο τάδε μεγάλος πολιτικός, και πολύ καλά κάνουμε, έτσι, αλλά ο δημιουργός του πλούτου είναι αυτό που λέγανε οι Ρωμαίοι τούρπες περσόνες, εσχρά πρόσωπα. Αυτή είναι η άποψή μου, και αν δεν ξεκινήσουμε τα βασικά και θεμελιώδη και δεν ξεκαθαρίσουμε καθαρά και εξάστερα και επί της ουσίας ότι η επιχειρηματικότητα είναι ο δημιουργός του πλούτου που τον έχει ανάγκη η κοινωνία. Για να αφήσω στη μέση, το μεσαίο όρο την καινοτομία και θα επανέλθω, και να πάω στον τρίτο, απασχόληση. Το πρώτο και το σημαντικότερο που εξασφαλίζει η επιχειρηματικότητα είναι η απασχόληση. Ποιο είναι το στερεότυπο σε αυτή τη χώρα? Το στερεότυπο είναι ότι η απασχόληση είναι υπόθεση πελατείας. Και πελατείας, κυρίως και προπαντός, πολιτικής σχέσης. Το στερεότυπο δεν έχει εκλείψει και δεν έχει κλονιστεί ουδέκαται ελάχιστον. Θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή περνάει από Δημοτικά Συμβούλια, θα μου έρθει και στο δικό μου κάποια στιγμή φαντάζομαι, το εξής αγωνιστικό αίτημα. Όπως γνωρίζετε, πρόσφατα ο ΑΕΔ, ένα πρόγραμμα της μισής ασπιρίνης, λέω εγώ, στην καταπολέμηση της ανεργίας, τα γνωστά 5 μήνα. Υπάρχει κινητικότητα και παίρνονται αποφάσεις από Δημοτικά Συμβούλια που λένε να παραταθεί, 32.000 περίπου είναι, να παραταθούν μέχρι τη λήξη του μνημονιακού περιορισμού των προσλήψεων. Θαυμάσια ιδέα, τη χειροκροτώ, αλλά εγώ τουλάχιστον δεν έχω φυτέψει λεφτόδεντρα και όποιος το ζητάει θα πρέπει να πει πώς θα πρέπει να πληρώνονται. Δεν είναι μόνο αυτή η διάσταση, είναι και μια άλλη. Εμένα μου μπήκε
έτσι σαμπυρωμένο καρφί στο μυαλό μου, σε μια εποχή πολιτικής παρακμής που την έχω ζήσει, διορίστηκαν στην Ολυμπιακή 754 άτομα σε ένα διάστημα 2-3 μηνών. Και τότε έκανα μία σκέψη. 754 άτομα ήταν και από μια συγκεκριμένη περιοχή, ξέρετε πώς γίνονται αυτά. Λοιπόν, τόσο επί 14, εκείνο στοιχίζει τόσο. Μα τι είναι τούτο, κοινωνικό πλεόνασμα που πάει στον αέρα. Και μου ήρθε μια δεύτερη σκέψη. Αυτή είναι η ζημιά. Αυτή είναι η μικρή και η ελάχιστη ζημιά. Ποια είναι η μεγάλη ζημιά? Ότι 754 άνθρωποι μετατραπήκανε σε αργόμισθους, κυφήνες, κατά ισχυρή πιθανότητα, ενώ θα μπορούσαν να προσφέρουν. Ο ένας βγάζοντας πατάτα, ο άλλος ανοίγοντας σουβλατζίδικο, κάποιος που θα είχε δαιμόνιο που λέγαμε παραπάνω επιχειρηματίας κτλ. Εάν δεν αλλάξει το στερεότυπο της απασχόλησης, ό,τι και να λέμε του πώς λύνεται το πρόβλημα της απασχόλησης και το πρόβλημα σε ζεύξη με την προηγούμενη έννοια της επιχειρηματικότητας, τότε θα είναι οι προσπάθειές μας και οι προσπάθειές σας των συμφοριασμένων σαν των τρώων. Όχι διότι σε κάθε ιστορική περίοδο δεν θα υπάρξουν οι εξαιρέσεις που θα βρουν τις χαραμάδες και εναντίον του δυσμενούς περιβάλλοντος, αλλά αυτό θα αποτελεί εξαίρεση και η κοινωνία θα καθυλώνεται. Δεν είπα τίποτα για την καινοτομία. Δεν είπα διότι αυτή η λέξη δεν έχει φορτιστεί πολιτικά και δεν έχει διαστρεβλωθεί όπως οι άλλες, αλλά εκ των πραγμάτων συνθλίβεται ανάμεσα στις δύο άλλες έννοιες. Εν κατακλείδη, εγώ πιστεύω ότι αυτή η χώρα, για τις σημερινές συνθήκες, οι οποίες έχουν μετατρέψει παραδοσιακά μειονεκτήματα σε πλεονεκτήματα, ο διαμελισμός, οι ορεινοί όγκοι, οι δυσχέρειες στην επικοινωνία κτλ., τα νησιά και το έτσι, υπό τα σημερινά διεθνή δεδομένα, είναι όλα εκείνα που ήταν μειονεκτήματα, είναι όλα πλεονεκτήματα. Το κλίμα, οι φυσικές ομορφιές, κορυφαία, η κινητικότητα στην παγκόσμια κοινωνία άνετη, ένα πρόσθετο μοναδικό στοιχείο η ιστορική μνήμη, τα στίγματα. Πιστεύω εν κατακλείδη ότι αν αυτή η χώρα μπορούσε να απαλλαγεί από τα σακατιλίκια, που είναι αυτά ακριβώς που περιέγραψα, και ανεμπόδιστα οι δημιουργικές δυνάμεις να τεθούν σε κίνηση, πιστεύω ότι μέσα σε ένα χρόνο, σε ένα χρονικό διάστημα 3 ετών, θα μπορούσε να απογειωθούν τα πάντα. Δεν είμαι αισιόδοξος. Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος και τους λόγους τους καταλαβαίνει ο καθένας γιατί δεν είμαι αισιόδοξος. Φεύγω από τη γενική τοποθέτηση. Εγώ γενική μόνο τοποθέτηση μπορούσα να κάνω. Ούτε τεχνικός είμαι, ούτε οικονομικός, ούτε έχω διατελέσει στον χώρο της επιχειρηματικότητας. Αλλά νομίζω ότι τα γενικά αποτελούν την προϋπόθεση, γι' αυτό τα είπα. Να πάω στα ειδικά. Ίσως στις σκέψεις μου αυτές με βοήθησε και ένας παράγοντας που έχει να κάνει με την ενάσκηση μικροπολιτικής δραστηριότητας, το μικρό με την έννοια του μεγέθους, γιατί ένας δήμος, ένας μικρός μεσαίος δήμος, είναι λίγο το κοιμία στο ποτήρι, μην πούμε ότι είμαστε και πολιτικοί, έτσι. Λοιπόν, σκέφτηκα αφότου βρέθηκα σε αυτή τη διαδικασία, ότι όταν έχεις την ευθύνη να κάνεις κάτι, να διαχειριστείς τις υποθέσεις ενός τόπου, το πρώτο πράγμα από το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσει είναι τι συγκριτικό πλεονέκτημα έχει. Και ο Δήμος μου είναι ο Δήμος Μεταμόρφωσης, Κουκουβάωνες, για όσοι δεν το ξέρετε. Δεν χρειάζεται να σκεφτείς και να ψάξεις πολύ. Το μοναδικό πλεονέκτημα που έχει είναι ότι έχει μια οικονομική ζώνη. Άρα τι πρέπει να κάνεις? Να προωθήσεις και να ενισχύσεις και να υποβοηθήσεις όσο γίνεται περισσότερο την επιχειρηματικότητα.
στο περιβάλλον και στις συνθήκες που βρισκόμαστε και στις οποίες παρέλαβα το Δήμο, έκανα πολύ λίγα πράγματα. Η πρόθεση όμως, η πρόθεσή μου, και όχι μόνο η πρόθεσή μου, και ο δημόσιος λόγος που εκφράζω, και είναι αυτός που ακούσατε. Τον ίδιο θα ακούσετε και στο Δημοτικό Συμβούλιο, τον ίδιο θα ακούσετε και στο καφενείο και στην πλατεία που θα κουβεντιάζω. Λοιπόν, και λέω ότι τουλάχιστον από πλευράς παιδαγωγικής, πιστεύω ότι η πολιτική κυρίως και προπαντός πριν από οτιδήποτε άλλο είναι διαπαιδαγώγηση της κοινωνίας, έτσι, εκεί πάω να βάλω ένα μικρό λιθαράκι. Για όσους από εσάς, και νομίζω οι περισσότεροι, είστε άνθρωποι της οικονομίας, το δηλώνω κατηγορηματικά. Και ζητάω και τη βοήθεια όλων σας. Εγώ, θαρετά, ξεκάθαρα, δεν με αφορούν οι κρατούσες αντιλήψεις, λέω ότι η επιχειρηματικότητα είναι πρωταρχικός στόχος ανάπτυξης στο Δήμο. Το ξεκαθάρισα και αυτό. Να πάω σε ένα τελευταίο. Εδώ νομίζω γίνεται η μερίδα επαφορμής και σε σχέση με τα προγράμματα ΕΚΟ, ΤΟΠΣΑ κτλ. Στα οποία εγώ έδωσα προτεραιότητα και ενταχθήκαμε σε κάποια προγράμματα. Γίνανε κάποια πραγματάκια, αλλά δεν είχα ποτέ την αισιοδοξία ότι θα γίνουν πολλά πράγματα, για έναν πάρα πολύ απλό λόγο. Όταν τα στερεότυπα για τον μέσο άνθρωπο που πάσχει, που δεν είναι να ανοίξει επιχείρηση, να βρει δουλειά ή να κάνει, είναι να διοριστεί στο Δήμο, να προληφθεί στο δημόσιο. Τα εκλεπτισμένα προγράμματα που στις χώρες, τις οργανωμένες ευρωπαϊκές, γίνονται υπό τέτοια σχήματα, είναι εξαιρετικά δύσκολο να είναι παραγωγικά και δημιουργικά σε μια χώρα, σε μια κοινωνία που έχει τόσο ισχυρές, αναχρονιστικές, να τις πω, οπισθοδρομικές, εξωπραγματικές αντιλήψεις περί οικονομίας, περί επιχειρηματικότητας και περί απασχόλησης. Λοιπόν, νομίζω ότι σας κούρασα παραπάνω από όσο είχα πρόθεση. Σας ευχαριστώ και να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να καλέσουμε τώρα τον κύριο... Ναι. Τον κύριο Κοσκοβόλη Σύρο, από το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών. Μας επιτρέψετε μισό λεπτάκι. Καλημέρα και από μένα. Κοσκοβόλης λέγομαι, από το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας. Καταρχάς και με βάση αυτά που άκουσα, θα ήθελα να ξεκινήσω από εκεί την τοποθέτησή μου. Θα κάνω μια διαφορετική προσέγγιση, αλλά νομίζω ότι αν θέλουμε να δούμε το θέμα της τοπικής ανάπτυξης και της απασχόλησης ή της απασχόλησης σε τοπικό επίπεδο, πρέπει να δούμε ότι με την κρίση που υπάρχει και τις νέες διαμορφωμένες συνθήκες, πρέπει να προσεγγίσουμε το θέμα
από μια τελείως διαφορετική πλευρά. Σε αυτό προσωπικά έχω αξιοποιήσει και την εμπειρία που αποκόμισα από τα προγράμματα που υλοποιήσαμε και θέλω να το πω και ως ένα συμπέρασμα, ταυτόχρονα με προτάσεις οι οποίες θεωρώ ότι θα μπορεί να είναι δημιουργικές για την επόμενη περίοδο. Επειδή ακριβώς έχουν αλλάξει συνθήκες και μιλάμε για επιχειρηματικότητα και καινοτομία, είναι λιγάκι δύσκολο να μιλήσουμε, αν πάμε στους ανέργους, να πούμε ότι μπορούν οι άνεργοι από μόνοι τους να κάνουν επιχειρήσεις. Για τον περισσότερο κόσμο είναι δύσκολο. Και είναι δύσκολο γιατί δεν λειτουργεί η καρδιά της οικονομίας που είναι οι τράπεζες. Δεν λέω για τα υπόλοιπα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το επιχειρηματικό περιβάλλον, αλλά λέω για τα κλασικά ζητήματα χρηματοδότησης. Θα μπορούσαν μεμονωμένα οι άνεργοι να κάνουν επιχειρήσεις. Ναι, και μεμονωμένα, αλλά πού? Σε ένα διαρθρωμένο περιβάλλον, το οποίο θα μπορούσε να είναι μια θερμοκοιτίδα, όπου εδώ χρειάζεται να δούμε τη νέα διάσταση της συνεργασίας με τους Δήμους, με τους επαγγελματικούς φορείς, με τους άλλους τοπικούς φορείς, που όπως και σε άλλες περιοχές, τουλάχιστον προσωπικά που έχω παρακολουθήσει, που πέρασαν σε κρίση από κρίση και θέλησαν να βγούνε, παραδείγματος χάρη Αγγλία, ακριβώς χρησιμοποίησαν αυτή τη μορφή, δηλαδή εγκαταλελειμμένους χώρους, στους οποίους μέσα έβαλαν επιχειρήσεις, οι οποίες όμως είχαν και υπηρεσίες. Δηλαδή υπηρεσίες όπως είναι γραμματιακή υποστήριξη, όπως είναι κοινά λογιστήρια, όπως είναι σύμβουλοι για υποστήριξη για προώθηση προϊόντων και υπηρεσιών, έτσι ώστε να μην είναι έρμεα σε μια αγορά η οποία ήδη μαστίζεται και όπου δεν μπορούν να ανταγωνιστούν. Γι' αυτό λέω, επειδή βλέπω και τις ανακοινώσεις που βγαίνουν για τα νέα προγράμματα, θεωρώ ότι είναι λίγο δύσκολο να τα αξιοποιήσουν οι νέοι άνεργοι. Μάλλον οι σχεδιαστές έχουν μείνει στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο. Σας το λέω με πάση ειλικρίνεια. Δηλαδή, αν θα σχεδίαζα τώρα ένα πρόγραμμα, και έχω σχεδιάσει, γιατί με ξέρουν εδώ διάφοροι, έχω σχεδιάσει προγράμματα, το θέμα είναι να δεις τι απαιτεί η συγκυρία σήμερα. Να την πιάσεις αυτή και να δώσεις μια λύση στους νέους. Ένα κομμάτι αυτό. Το δεύτερο είναι για τις μικρές επιχειρήσεις, τις οποίες υπηρετούμε, σαν επιμελητήριο και το ΕΒΑ εδώ, μικρές και μεγάλες. Κάναμε μια πολύ πετυχημένη δράση. Συνεργασία μικρών επιχειρήσεων. Και ήταν πειραματικό. Το αν θα μπορούν η γνωστή δράση coins. Στο αν μπορούν να επιτύχουν. Και όμως, αυτή την περίοδο, 7 διαφορετικά σχήματα, πάνω από 150 επιχειρήσεις αποφάσισαν να συνεργαστούν. Γιατί είδαν ότι δεν μπορεί να πάει διαφορετικά και να κάνουν καινοτομίες και να καινοτομήσουν. Πώς? Η μικρή επιχείρηση δεν μπορεί από μόνη της να κάνει σοβαρές καινοτομίες. Γι' αυτό το σύστημα αυτό του Open Innovation, δηλαδή εισάγω καινοτομίες από ένα σύστημα άλλο εξωτερικό και επηρεάζω την λειτουργία μιας σειράς επιχειρήσεων, είναι το επιτυχημένο. Αλλά απαιτεί συνεργασία. Παραδείγματος χάρη, είναι το παράδειγμα του ταξί. Τα ταξί είναι ένας παραδοσιακός κλάδος. Μια ομάδα νέων έκανε την εφαρμογή, μια καινοτόμα εφαρμογή. Και πήραν τα ταξί και παρέχουν σύγχρονες υπηρεσίες. Αυτό είναι το Open Innovation. Μια ομάδα απ' έξω, οι νέοι δηλαδή πάλι που είναι καινοτόμοι και τα λοιπά και οι οποίοι παράγουν, έχει το ΕΒΑ εδώ μια θερμοκοιτίδα που έχει μέσα καινοτόμες επιχειρήσεις. Αυτοί κάνουν applications. Ξέρετε, έχω διαπιστώσει. Επειδή κάναμε και συνάντηση των clusters αυτών, των συνεργατικών σχηματισμών με τους νέους, ότι μεν νέοι έχουν ένα καινοτόμο προϊόν, δεν ξέρουν πού να το πουλήσουν, οι δε παραδοσιακές επιχειρήσεις θέλουν να δουν καινοτόμα προϊόντα, δεν ξέρουν πού να τα βρουν. Εφαρμογές. Και το θέμα είναι πώς θα κάνεις το matching. Επομένως, και στην περίπτωση αυτή μιλάμε για συνεργασία μικρών, μεγάλων, μικρών μεταξύ τους κτλ. Και φυσικά νέων επιχειρήσεων, οι οποίες είναι σε ένα δομημένο περιβάλλον. Θερμοκοιτίδες, επιχειρηματικά κέντρα. Η τοπική ανάπτυξη δεν μπορεί αλλιώς να τροφοδοτηθεί και αυτό δείχνει και η διεθνής εμπειρία, ότι εάν δεν έχουμε μια τέτοια προσέγγιση, δεν μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα. Λέω, ένα άλλο ζήτημα που δείχνει τη δυνατότητα να υπάρξει ανάπτυξη στο τοπικό επίπεδο, πιστεύω ακράδαντα, ότι είναι η κοινωνική οικονομία. Και η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Αυτό απαιτεί συνεργασίες στο τοπικό επίπεδο, νέων κτλ. Και εδώ θέλω να πω ότι, μιας και είναι και ο Δήμαρχος εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό
Το έλεγα και προχθές στην Αγία Βαρβάρα, στο Δήμο της Αγίας Βαρβάρας που μιλούσαμε, και δεν έγινε πιθανόν αντιληπτό. Είπα ότι οι Δήμοι πρέπει να συμβάλλουν. Εγώ είδα Δήμους στην Αγγλία, οι οποίοι έδωσαν υποδομές. Ήταν αλληλέγγυοι για να αναπτύξουν την επιχειρηματικότητα, να φύγουν από την κρίση. Αυτό πρέπει να γίνει και εδώ. Όχι απλώς, και συμφωνώ απόλυτα με αυτά που είπε ο Δήμαρχος, απολύτως συμφωνώ με όσες διαπιστώσεις έκανε, όχι απλώς να πούμε ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε διαφορετικά την επιχειρηματικότητα, αλλά πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο θα μπορούμε να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη. Εγώ λέω, υπάρχουν αργούσες υποδομές, πολλές. Υπάρχουν τα επιμελητήρια, 2. Υπάρχει κοινωνία των πολιτών. Και υπάρχουν και συνεταιριστικές επιχειρήσεις, οι κοινωνικές επιχειρήσεις που μπορούν να αναπτυχθούν με ένα καινούργιο πλαίσιο. Εκεί πρέπει να στραφούν τα όποια προγράμματα, να τροφοδοτήσουν τη συνεργασία των μικρών επιχειρήσεων, των μικρών με τις μεγάλες, των νέων μεταξύ τους, των νέων καινοτόμων επιχειρηματιών με τις υπάρχουσες και τις νέες επιχειρήσεις, των Δήμων για να αναπτύξουν τοπικές πρωτοβουλίες με σκοπό πάντα το αποτέλεσμα, δηλαδή να έχουμε κάλυψη της ανεργίας, νέες επιχειρήσεις. Γιατί μόνο όταν πάμε στο αποτέλεσμα και με αυτό πληρώνεται ο όποιος δικαιούχος, τότε θα έχουμε αποτελέσματα. Διαφορετικά, και αυτό είναι μια κριτική στα προγράμματα τα οποία κάναμε μέχρι τώρα, επειδή οριζόντια έγιναν και το ΠΕΚΟ και τα τόψα, ξέρουμε όλοι ότι δεν ευτύχησαν και ήταν λάθος κατά την άποψή μου. Και πρέπει να το αποφύγουμε αυτό, γιατί σπαταλήσαμε πόρους σαν κοινωνία και πιστέψτε με, δεν νομίζω ότι θα έχουμε στην επόμενη προγραμματική περίοδο άλλους πόρους εκτός από τους κοινοτικούς για να τροφοδοτήσουμε όπως μπορούμε την ανάπτυξη, και δεν πρέπει να τους χάσουμε. Γιατί όχι μόνο το ΠΕΚΟ και τα τόψα, αλλά πολύ περισσότερο τα βάουτσερ δεν έδωσαν τα αναμενόμενα. Έτσι. Δεν έδωσαν τα αναμενόμενα. Και δημιουργήσαμε και μια καινούργια γενιά, όπου σε κάποιες αρκετές περιπτώσεις έγινε προσπάθεια να βρεθεί κάποια εργασία. Υπήρχαν πολλοί που λέει το επόμενο πρόγραμμα, μπορείτε να μας πείτε πού θα μπούμε. Δεν υπάρχει ενδιαφέρον για εργασία. Και λέω, μια πρόκληση είναι η εξής. Την είπα και σε μια συνάντηση κοινωνικών συνεταιρισμών και οργανώσεων κοινωνίας των πολιτών. Είπα, αντί και εσείς να θεωρητικολογείτε στη χώρα, σας κάνω την εξής πρόταση. Υπάρχουν διάφορα ΙΕΚ, κρατικά, που έχουν άτομα που ενδιαφέρονται να δουλέψουν για να κάνουν την πρακτική τους. Και είναι επιδοτούμενα για 6 μήνες. Και επειδή σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να είναι και από ειδικές ομάδες, εσείς επειδή λέτε ότι έχετε μια άλλη προσέγγιση στα πράγματα, να, ειδού η Ρόδος και εδώ και το πείδημα. Πάρτε λοιπόν, ελάτε να σας δώσω 250 άτομα, νέους, με διάφορες ειδικότητες, που 6 μήνες είναι πληρωμένος ο μισθός τους. Να τους πάρετε, να τους απασχολήσετε. Ταυτόχρονα κάνουμε συνεργασία με το Δήμο της Αθήνας. Στο πρόγραμμα προετοιμασία για στέγαση, μάλλον στέγαση και επανένταξη. Και εκεί για 9 μήνες είναι πληρωμένα 40 άτομα. Και λέω, ωραία, επειδή εκεί έχουμε και ειδικές κατηγορίες πάλι, πολύ ειδικές, και αυτή είναι μια πρόκληση. Σας παρακαλώ να μου απαντήσετε στα τηλέφωνά μου κτλ. Ποιοι είναι διαθέσιμοι να κάνουμε συνεργασία. Μέχρι τώρα που μιλάμε, δεν βρήκα κάποια ανταπόκριση και έχουμε ένα συνολικό πρόβλημα. Είναι το θέμα της κουλτούρας. Δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις, είναι και οι φορείς που έμαθαν να ζουν μέσα από τα προγράμματα, για να μιλάμε ανοιχτά. Επί το τύπο των ήλων, για να είναι και χρήσιμα αυτά τα οποία λέμε. Έτσι. Λοιπόν, φεύγω από εκεί. Πώς μπορούμε να το κάνουμε, για να μην κάνω κριτική. Υπάρχει ο 4019. Δίνει τη δυνατότητα του 11, που είναι για τη δημιουργία κοινωνικών αναπτυξιακών συμπράξεων. Δίνει τη δυνατότητα να γίνουν συμπράξεις με την τοπική αυτοδιοίκηση, με τους επιχειρηματικούς φορείς. Έτσι. Και όλοι αυτοί οι φορείς, όπως είπε, έχουν υποδομές. Και μπορούν οι κοινωνικές επιχειρήσεις, οι μικρές επιχειρήσεις να κάνουν συνεργασίες με πολύ μικρότερο κόστος και ποιοτικές υπηρεσίες προς τους Δήμους. Δηλαδή, πιστεύω ακράδαντα ότι για μια σειρά υπηρεσίες που θα πω παρακάτω, που μπορεί να περιλαμβάνονται μέσα σε ένα σύμφωνο συνεργασίας με την τοπική αυτοδιοίκηση, μπορεί να έχουμε πολύ καλύτερες υπηρεσίες από κοινωνικές επιχειρήσεις. Και για να πάω στο διατάφτα. Σε ποιους άξονες μπορεί να γίνει με έναν Δήμο, ας πούμε, συνεργασία? Προνοιακή πολιτική. Στην υποστήριξη του κοινωνικού έργου των Δήμων. Συσίτια, δημιουργία και ενίσχυση εικόνων αλληλεγγύης, παρεμβάσεις στον δρόμο, κουπόνια κτλ. Μια σειρά από δράσεις που μπορούν το πρόβλημα που υπάρχει στην κοινωνία να το αντιμετωπίσουν. Και θα το αντιμετωπίσουν οι ίδιοι που πάσχουν.
και που θα δώσει δουλειά. Καταπολέμηση των εξαρτήσεων. Επίσης ένα μεγάλο θέμα, το οποίο είναι εξαπλωμένο και μπορεί να έχουμε για να μην επιμείνω. Πρωτοβάθμια ιατρική φροντίδα. Εδώ κινδυνεύει η Αττική και κυρίως το κέντρο κτλ. Είναι μια βόμβα υγειονομική. Βόμβα υγειονομική είναι. Φτάνει το ότι υπάρχει η φροντίδα αυτή από τα νοσοκομεία? Όχι. Το ότι κάνει ένα κοινωνικό ιατρείο το Δήμος? Όχι. Πρέπει να βάλουμε την ελεύθερη βούληση των πολιτών. Υπάρχουν άνεργοι γιατροί, νοσοκόμες κτλ. Παριατρικό προσωπικό. Να κάνουν επιχειρήσεις, να δοθούν τα κίνητρα. Και αυτά να είναι δίπλα στο Δήμο και να πάνε στη γειτονιά, ώστε ο πολίτης να βρίσκει υπηρεσίες. Αυτό είναι το θέμα το μεγάλο. Έχουμε διαστρέψει τα πράγματα στη χώρα. Και να έχουμε και εξετάσεις δωρεάν, δηλαδή να αναστρέψουμε αυτό το κλίμα. Και τώρα έχουμε και τους μετανάστες. Αντιμετώπιση των διακρίσεων, υποστήριξη ευάλωτων ομάδων, όπως μετανάστες. Να σας πω ένα παράδειγμα. Στην Νάπολη, που και εκεί έχουν μετανάστες, σκέφτηκε ο Δήμος, κάνανε κοινωνικές επιχειρήσεις με ντόπιους Ναπολετάνους και μετανάστες, που το μεγάλο πρόβλημα της πόλης, όσοι έχετε πάει στην Νάπολη, είναι το θέμα της καθαριότητας, είναι και σε πολλούς δήμους άλλους, και τους έβαζε να καθαρίσουν. Έναντι στέγης, φαγητού και περίθαλψης. Οπότε δεν είναι ενάντια στην κοινωνία, αλλά όταν διασφαλίσουν τα προστοζήν για αυτούς και παιδεία, για τα παιδιά τους. Ταυτόχρονα βρίσκουμε δουλειά στους ίδιους, σε άλλους άνεργους και δημιουργούμε την κοινωνική συνοχή, γιατί αυτό έχει ανάγκη η χώρα. Στο περιβάλλον και στην ποιότητα ζωής. Τεράστια θέματα, στα οποία πρέπει η κοινωνία των πολιτών, οι κοινωνικές οργανώσεις, οι μικρές επιχειρήσεις, η συνεργασία, αυτοί που λέμε να στραφούν, αλλά θέλουν και τη συνδρομή των Δήμων και των επιχειρηματικών φορέων και των άλλων φορέων. Τώρα, ένα άλλο ζήτημα το οποίο πρέπει να αξιοποιήσουμε, γιατί στη χώρα δεν το έχουμε κάνει, στο πλαίσιο αυτό, για να δούμε και την υπεύθυνη επιχειρηματικότητα, είναι η εταιρική κοινωνική ευθύνη. Οι επιχειρήσεις, καλά λέμε τους αφήνουμε, δεν τους αφήνουμε, και να το πούμε εμείς που είμαστε από τα επιμελητήρια, από την άλλη πλευρά. Έχουν κοινωνική ευθύνη, γιατί αξιοποιούν πόρους και δυνατότητες. Επομένως, πρέπει να επιστρέψουν κάτι στην κοινωνία. Θα μου πείτε, πρέπει να δοθούν κίνητρα και σε. Βεβαίως. Να δοθούν κίνητρα ώστε ό,τι επιστρέφουν στην κοινωνία να φοροαπαλλάσσεται. Αλλά ήδη πρέπει να σας πω ότι άκουσα στην έναρξη της εβδομάδας επιχειρηματικότητας του Δήμου της Αθήνας, που είπε ο Δήμαρχος ότι 10 εκατομμύρια πήρε από μια μεγάλη εταιρεία του εξωτερικού, ευρωπαϊκή, για την κοινωνική πρόνοια στο Δήμο της Αθήνας. Εταιρική κοινωνική ευθύνη, για την οποία φοροαπαλλάσσεται στη χώρα της, που έχει το κατάστημα. 10 εκατομμύρια. 3 εκατομμύρια από άλλη εταιρεία, η οποία επίσης είναι πολύ μεγάλη, δεν θέλω να πω ονόματα, εταιρική κοινωνική ευθύνη. Αυτό γιατί δεν μπορούμε να το γενικεύσουμε και να γίνει σε όλους τους Δήμους κτλ. Πρέπει λοιπόν, εδώ είναι το θέμα τώρα, συνεργασία τοπικής αυτοδιοίκησης, επιχειρηματικής κοινότητας, να στρέψουμε πόρους προς τη κοινωνία των πολιτών, προς τους ανέργους και να αξιοποιήσουμε και αυτούς τους πόρους τους λιγοστούς που θα έχουμε, για να μην πάνε και άλλη μία φορά εις μάτιν. Έχουμε χάσει μυριάδες ευκαιρίες και δεν μπορεί να προκριθεί απασχόληση σε τοπικό επίπεδο με τις γνωστές συνταγές. Πρέπει να καινοτομήσουμε. Πρέπει να αλλάξουμε. Αν δεν αλλάξουμε, δεν πρόκειται να υπάρξει λύση στο γνωστό πρόβλημα το οποίο έχουμε σαν χώρα. Και για να κάνω και την αυτοκριτική μας, επειδή η Ελλάδα κατά κανόνα έχει παραδοσιακούς κλάδους στην οικονομία. Και λέμε όλοι και μιλούν όλοι για την αναδιάρθρωση στο κράτος. Μάλιστα. Και διαρθρωτικές αλλαγές. Μα δεν φτάνει αυτό. Μα πρέπει να γίνουν διαρθρωτικές αλλαγές στην οικονομία, στην παραγωγική βάση. Και αυτό είναι η συνεργασία και η καινοτομία. Αυτό που σας είπα προηγούμενα. Πρέπει να αλλάξει ο ρόλος με τον οποίο η τοπική αυτοδιοίκηση βλέπει το ρόλο της. Πρέπει να αλλάξουμε σε αυτό που βλέπουμε σαν συνεργασία. Πρέπει να αλλάξουμε στο θέμα της ίδρυσης και της ύπαρξης των επιχειρήσεων σε όλο το επιχειρηματικό περιβάλλον. Αν μη τι άλλο, αντί να βάζουμε συνέχεια φόρους, ας κάνουμε και μερικά πράγματα που δεν θέλουν φόρους, αλλά θέλουν αποφάσεις πολιτικές, οι οποίες θα μας επιστρέψουν πόρους από τις επιχειρήσεις ως αντίκρισμα σε αυτό το οποίο τους δίνει η κοινωνία. Ευχαριστώ. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Κοσκοβόλη, αν και
Μας ανησυχήσατε λιγάκι, γιατί ήσασταν πολύ αληθινός. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και κάποιες ερωτήσεις που θα μπορούσαν να γίνουν ενδιάμεσα, νομίζω, από το ακροατήριο, γιατί δεν βλέπω κάποια κίνηση. Θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση? Βλέπω πάντως ότι υπάρχουν ωραίες προτάσεις, οι οποίες και καταγράφονται από όλους τους ομιλητές και πολύ συγκεκριμένες και κριτική και προτάσεις. Και ίσως κάποιοι τις λάβουν υπόψη τους και όχι τόσο από τους παρορισκόμενους που λίγος πολύ τους είναι γνωστές, αλλά και από αυτούς που θα τις δουν αργότερα. Θα ήθελα λοιπόν να καλωσορίσω και τον κύριο Σκαμνάκη Χριστόφορο, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής κοινωνικής πολιτικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Παρακαλώ, κύριε. Σε όλους, εγώ μάλλον προς την απεσιόδοξη πλευρά βρίσκομαι, καθότι το ζήτημα της απασχόλησης είναι αυτό το οποίο βρίσκεται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος, νομίζω, και των ανθρώπων οι οποίοι έχουν έρθει εδώ για να συζητήσουμε, του τρόπου με τον οποίο κανείς αντιμετωπίζει τις δυσκολίες της ζωής και αποκτά μια βάση για να κοιτάξει με αισιοδοξία τις μέρες που έρχονται. Γιατί, ειδικά σε αυτό το περιβάλλον της κρίσης, νομίζω αυτό βρέθηκε υπό αμφισβήτηση και αυτό βρίσκεται και στο επίκεντρο των συζητήσεων. Η απασχόληση από μόνη της προφανώς δεν αρκεί. Συζητάμε στο πλαίσιο αυτών των προγραμμάτων και θα ήθελα να κάνω έτσι να βάλω ένα ερωτηματικό εισαγωγικά, αναφορικά με την έννοια της απασχόλησης και αν αυτή είναι αρκετή για να οδηγήσει στην αντιμετώπιση των βιωτικών αναγκών που έχει το άτομο και το νοικοκυριό. Περισσότερο όμως θα ήθελα να μιλήσω για το υπόλοιπο πλαίσιο, το οποίο θα πρέπει να συνοδεύει αυτό που ονομάζουμε απασχόληση, που είναι η κοινωνική προστασία. Ο ρόλος που έχουν οι αυτοδιοικητικοί φορείς, κυρίως οι Δήμοι, στην αντιμετώπιση των κοινωνικών αναγκών, εκτός της εργασίας, για την οποία θα μιλήσω στο τέλος. Έχουν να κάνει δηλαδή με την αντιμετώπιση του υπόλοιπου πλέγματος των υπηρεσιών που θα πρέπει να υπάρχουν στο τοπικό επίπεδο προκειμένου να συζητάμε για την κοινωνική συνοχή. Ακόμα και ο όρος της κοινωνικής συνοχής θέλει μία διευκρίνηση. Μιλάμε για την διατήρηση του κοινωνικού ιστού, της λειτουργίας του κοινωνικού ιστού. Άρα, λοιπόν, για την λειτουργία και της οικονομίας και της πολιτικής και της κοινωνίας. Και όταν μιλάω για την πολιτική, επειδή ακούγεται λίγο ξένο, μιλάω για την ανάγκη και τη δυνατότητα των ανθρώπων να συμμετέχουν στην πολιτική διαδικασία. Ειδικά στο τοπικό επίπεδο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθότι οι άνθρωποι βρίσκονται πιο κοντά, οι πολίτες βρίσκονται πιο κοντά στους φορείς αυτοδιοίκησης, εκεί μπορούν να εκφραστούν καλύτερα, να διατυπώσουν τα ειδικά μικροσυμφέροντα, με την καλή έννοια. Άρα, λοιπόν, το κομμάτι της πολιτικής είναι σημαντικό. Η κοινωνική συνοχή, ωστόσο, ως όρος, κρύβει και μια ασάφεια, κρύβει και μια παγίδα, αντίστοιχο με τις απασχόλησεις. Η κοινωνική συνοχή τι είναι? Είναι να επιβιώνει η κοινωνία, ναι, αλλά θα πρέπει να συζητούμε και τους όρους της κοινωνικής συνοχής. Δεν είναι σαφές πάντοτε τι σημαίνει. Η κοινωνική συνοχή είναι ένα πολύ ωραίο πολιτικό σύνθημα, αλλά θα πρέπει να συνοδεύεται από μια επεξήγηση πώς ορίζουμε την κοινωνική συνοχή. Πώς δηλαδή διασφαλίζουμε, για να το πω πρακτικά, σε όλες τις ομάδες των ανθρώπων, των πολιτών, των κατοίκων μιας περιοχής, τη συμμετοχή στην εργασία, τη συμμετοχή στην πολιτική, τη συμμετοχή στη ζωή της κοινότητας. Αυτό είναι, νομίζω, κεντρικό και εξυπηρετείται με την δημιουργία της απασχόλησης, με την δημιουργία των συνθηκών ώστε η απασχόληση
να υπάρχει και η ανάπτυξη να δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας, αλλά από την άλλη και το ρόλο που έχει η αυτοδιοίκηση στην παροχή υπηρεσιών κοινωνικής προστασίας, φροντίδας. Δεν θέλω να γίνω πολύ αναλυτικός, γιατί φοβάμαι ότι θα σας κουράσω. Ήρθα τελευταίος στη σειρά αυτών των ομιλητών και πραγματικά θέλω να πω ότι όλοι μας έχουμε επιδείξει, εκτός από μένα που έχω σηκωθεί 2 φορές τουλάχιστον, εξαιρετική πειθαρχία στην παρουσία εδώ. Και αυτό νομίζω ότι αξίζει να το σημειώνει κανείς. Η κοινωνική πολιτική στο τοπικό επίπεδο ήρθε να καλύψει, ξεκίνησε να δημιουργείται με τα ΑΚΑΠΗ από τη δεκαετία του 70 πειραματικά, τη δεκαετία του 80 και αργότερα, ήρθε να καλύψει αυτό που ονομάζουμε στην κοινωνική πολιτική νέες κοινωνικές ανάγκες. Οι νέες κοινωνικές ανάγκες είναι ανάγκες οι οποίες είναι εκτός των παραδοσιακών κοινωνικών αναγκών, δηλαδή της υγείας, της κοινωνικής ασφάλισης, και ήρθαν να αντιμετωπίσουν αυτά που ονομάζουμε, τις ανάγκες για υπηρεσίες που συνδυάζονται με τον καινούριο τρόπο ζωής, δηλαδή με τους εργαζόμενους, με την πυρηνική οικογένεια και τους εργαζόμενους που παράλληλα όμως έχουν ηλικιωμένους να φροντίσουν, παιδιά να φροντίσουν. Η κοινωνική πολιτική των Δήμων στόχευσε σε αυτά που ονομάζουμε νέες κοινωνικές ανάγκες. Μία νέα κοινωνική ανάγκη είναι και η δημιουργία η προσπάθεια, η οργάνωση, όπως πολύ ωραία είπε ο Δήμαρχος, των συνθηκών ώστε ο Δήμος να βοηθήσει την επιχειρηματικότητα, να δημιουργηθούν δηλαδή θέσεις εργασίας. Η κοινωνική πολιτική των Δήμων όμως ήρθε σήμερα που αυξάνουν οι ανάγκες να συγκρουστεί, να πέσει πάνω με την κρίση, με αυτό που ονομάζουμε κρίση και όλα τα συνακόλουθα αυτής. Προτού καλά-καλά εμπεδοθεί θεσμικά στους Δήμους. Έτσι λοιπόν, η κοινωνική πολιτική των Δήμων δεν μπορεί σήμερα να είμαστε σίγουροι ότι καλύπτει τις κοινωνικές ανάγκες που υπάρχουν, όταν μάλιστα πολλά από τα προγράμματα τα οποία σήμερα βρίσκονται σε εξέλιξη δεν είμαστε σίγουροι για την τύχη τους στο εγγύς μέλλον. Όποιος έχει παρακολουθήσει από κοντά μπορεί να θυμηθεί τα προβλήματα που υπάρχουν στα προγράμματα του Βοήθεια στο Σπίτι, ας πούμε, τα ζητήματα που ανακύπτουν κάθε χρονιά με τους βροχονηπιακούς σταθμούς και δεν γνωρίζω τι θα γίνει την επόμενη χρονιά, να πω την αλήθεια. Αυτές οι κοινωνικές ανάγκες, άρα λοιπόν, μένουν, ναι μεν, σε έναν βαθμό καλύπτονται, αλλά όμως παραμένουν πρώτα απ' όλα να καλύπτονται ανεμικά, αδύναμα και η συνέχεια τους δεν είναι σίγουρη. Στην Ελλάδα ποτέ δεν οργανώθηκε αποτελεσματικά ένα ενιαίο σύστημα κοινωνικής προστασίας. Αυτό που είχαμε στη χώρα ήταν κυρίως η οικογένεια, και η οποία κάλυπτε ένα πολύ μεγάλο φάσμα των κοινωνικών αναγκών του ατόμου και αποσπασματικές παρεμβάσεις που κάποτε είχαμε σημαντικές επιτυχίες και κάποτε όχι. Όλα αυτά συνθέτουν ένα πλέγμα αδυναμιών οι οποίες συντρέχουν με τις δυσκολίες στην οικονομία, με την υψηλή ανεργία και την αδύναμη επιχειρηματικότητα. Το ερώτημα, αυτό είναι γνωστό, το ερώτημα είναι αν αυτά μπορούν να αντιμετωπιστούν στο τοπικό επίπεδο αποτελεσματικά. Νομίζω ότι η εισήγηση, η τοποθέτηση του Δημάρχου της Μεταμόρφωσης ήταν κέρια, απαντούσε σε αυτό το ζήτημα. Πρέπει να γίνουν δηλαδή δράσεις τοπικές. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει ρόλο στην οργάνωση αυτού του κλίματος, αυτού του πλαισίου. Προφανώς δεν μπορεί από μόνη της να αντιμετωπίσει τα προβλήματα. Όταν μάλιστα τα προβλήματα
ειδικά σε ένα χώρο όπως είναι η Αττική, δεν γεννιούνται τοπικά. Κάτι που δεν γεννιέται λοιπόν στην περιοχή δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί και με δυνάμεις της περιοχής. Προφανώς χρειάζεται ένας συντονισμός, ή τέλος πάντων καλύτερα, γιατί ο συντονισμός είναι βαρύς όρος, μια συνεννόηση όλων των εμπλεκομένων φορέων. Αυτό που είναι κρίσιμο είναι να δούμε και το ζήτημα των όρων της απασχόλησης. Όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, αυτά τα προγράμματα, τα 5μήνα προγράμματα, δεν απαντούν στο πρόβλημα. Δίνουν ωστόσο μια ευκαιρία, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε. Αυτή η ευκαιρία εξαρτάται από 3 βασικούς παράγοντες. Το ίδιο το άτομο, το περιβάλλον, στο οποίο συμβαίνουν τα πράγματα και τους φορείς οι οποίοι εμπλέκονται. Δεν θέλω να βάλω πάλι το ερωτηματικό τι θα γίνει με τη λήξη όλων αυτών των προγραμμάτων, γιατί αν είχα αυτή την απάντηση νομίζω ότι δεν θα ήμουν. Είναι η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου. Αυτό που οπωσδήποτε θέλω να πω είναι ότι παράλληλα με την οργάνωση των συνθηκών για την επιχειρηματικότητα και την απασχόληση, οι Δήμοι θα πρέπει να προσέξουν ώστε να συνεχίσουν να διασφαλίσουν το ρόλο τους στο πεδίο της κοινωνικής προστασίας. Το λέω και εγώ ίσως από επαγγελματική διαστροφή, αλλά έχω την εκτίμηση ότι θα πρέπει να συγκρατήσουμε τον κοινωνικό ιστό σε ένα επίπεδο τέτοιο, ώστε να μπορεί να έχει τις δυνατότητες επανένταξης μέσω της απασχόλησης. Δεν είναι η απασχόληση το μοναδικό μέσο επανένταξης στην κοινωνία, αλλά είναι η βασική οδός. Οι Δήμοι, λοιπόν, θα πρέπει να διατηρήσουν στο βαθμό που έχουν τη δυνατότητα και με τον τρόπο με τον οποίο μπορούν το πλέγμα των κοινωνικών υπηρεσιών που σήμερα έχουν υφάνει. Είτε με δικές τους πρωτοβουλίες, είτε με προγράμματα, είτε με την οργάνωση και την παρέμβαση του κράτους. Δυστυχώς, ξαναλέω ότι είμαστε σε μια χώρα που η κοινωνική προστασία είναι εξορισμού αδύναμη, δεν είναι το περιβάλλον τέτοιο ώστε να ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα, αλλά οπωσδήποτε ξεκινάμε από μια αδύναμη κοινωνική προστασία κεντρική. Η οικογένεια που παραδοσιακά κάλυπτε τις ανάγκες έχει πληγεί ανεπανόρθωτα. Είμαστε επίσης προ μιας μεγάλης συζήτησης, αυτή για το συνταξιοδοτικό, που κάλυπτε η σύνταξη ένα τεράστιο κενό. Έχει γραφτεί ότι ουσιαστικά το συνταξιοδοτικό σύστημα λειτουργούσε ως άτυπη αναδιανομή του εισοδήματος, δηλαδή από τους ηλικιωμένους κατέβαινε προς τα άνεργα μέλη της οικογένειας, άτυπα, έτσι. Σήμερα αυτό φαίνεται ότι βρίσκεται μπροστά, τέλος πάντων, σε ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό, αν γίνεται να συνεχίζεται. Και φοβάμαι ότι καταλήγω, βάζοντας περισσότερα ερωτηματικά, βάζοντας περισσότερες σκιές στην προοπτική, στο μέλλον, αλλά αυτό που θα μπορούσα εγώ, τέλος πάντων, να πω είναι ότι θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας τις παραμέτρους τις οποίες ανέφερα, προκειμένου να σχεδιάζουμε το μέλλον. Έτσι, λοιπόν, λέω ότι προκειμένου η αυτοδιοίκηση να είναι χρήσιμη στην επιχειρηματικότητα, αλλά κυρίως στην απασχόληση, θα πρέπει να διαμορφώνει το περιβάλλον στο οποίο διασφαλίζεται στο ελάχιστο ο κοινωνικός ρόλος, ο ρόλος της στην κοινωνική προστασία, μια ελάχιστη κοινωνική συνοχή, η διατήρηση του κοινωνικού ιστού, γιατί διαφορετικά οι άνθρωποι οι οποίοι αποκλείονται, περνούν στο φάσμα του αποκλεισμού, στον κίνδυνο του αποκλεισμού, είναι δύσκολο να επιστρέψουν στο χώρο στον οποίο ζει η κοινότητα, όπου εργάζεται, πολιτεύεται και δημιουργεί. Ευχαριστώ.
Κύριε Σκαμνάκη, ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα αντέξω, βέβαια. Θα σας κάνω μια ερώτηση, γιατί θέσατε πολλές ερωτήσεις. Αλλά Θα μου απαντήσετε με μια ερώτηση. θα σας απαντήσω κι εγώ με μια ερώτηση. Τελικά, αυτή η τοπική αυτοδιοίκηση, επειδή είστε και ειδικός στην κοινωνική πολιτική, ξέρουμε όλοι ότι ασχολείται με την κοινωνική πολιτική, έχει διεύθυνση κοινωνικής πολιτικής, παίρνει κάποια προγράμματα κοινωνικής πολιτικής, αλλά με τους πόρους που έχει, που λαμβάνει, είτε από τους εθνικούς πόρους, αλλά και τους ευρωπαϊκούς πόρους, πώς θα διατηρήσει την κοινωνική συνοχή, αφού όλοι αυτοί οι πόροι απευθύνονται στην ανακούφιση των φτωχών, αστέγων, μεταναστών και σωστά. Στην κοινωνική συνοχή όμως, που αυτό νομίζω έρχεται πρώτο. Θέλουμε την κοινωνική συνοχή για να μην φτάσουμε στην ανεργία, στην μεταναστευτική πολιτική, στους αστέγους κτλ., στη φτώχεια κτλ. Εμείς αυτό το κομμάτι, έχω την αίσθηση ότι στους Δήμους το έχουμε κάπως παρακάμψει. Πώς να διατηρήσει ο Δήμος, κάθε Δήμος, πώς να διατηρήσει την απασχόληση, με ποιους πόρους, πώς να διατηρήσει... δεν μπορεί να δημιουργήσει θέσεις απασχόλησης ένας Δήμος πια. Δεν έχει τέτοιους πόρους. Άρα πώς θα διατηρήσει την κοινωνική συνοχή, αν εγώ την εννοώ σωστά. Ο Δήμος έρχεται μετά, έρχεται να ανακουφίσει. Με κάποιους πόρους, κάποια προγράμματα. Και μάλιστα οι πόροι που δίνονται, έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και σου λέει, λες εντάξει, μου έρχονται προϊόντα από το ΤΕΒΑΦΙΔ, για παράδειγμα, ή για τη σύντηση, για τη στέγαση. Τι υπαλλήλους θα χρησιμοποιήσω για να τα κάνω αυτά, σου λέει εθελοντές. Έχεις τμήμα εθελοντισμού. Ναι, αλλά και αυτή την εποχή εθελοντές. Δηλαδή, υπάρχει ένα γκάπ, ένα κενό. Σε αυτό το κενό, ποιος θα... Δεν ξέρω αν συμφωνεί βέβαια και ο Δήμαρχος, που είναι σίγουρα πολύ καλύτερος γνώστης, ο Δήμαρχος Μεταμόρφωσης σε αυτό. Βλέπω δηλαδή ότι κάπου η πολιτεία έχει ξεχάσει ότι οι Δήμοι έπρεπε αυτόν τον ενδιάμεσο ρόλο να τον... Πώς θα διατηρήσει η τοπική κοινωνία την κοινωνική συνοχή. Δεν υπάρχει κάτι, δεν της δίνει κάποιος τα εφόδια, εκτός αν εγώ το βλέπω λάθος. Εσείς πώς το βλέπετε? Συμφωνώ με τη διαπίστωση που κάνατε. Θέλω να πω ότι το πρόβλημα είναι αυτό. Βεβαίως, αυτό που μας έχει δείξει η μελέτη των προγραμμάτων της κοινωνικής πολιτικής, και θα έχουμε και μια έκδοση αργότερα μέσα στον χρόνο, λογικά το 2016, αρχές του 2016, για αυτό το θέμα. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι υπάρχει και μια ανισοκατανομή μεταξύ των ΟΤΑ και μεταξύ των περιφερειών. Θέλω να πω ότι ένας Δήμος ο οποίος έχει μια μεγάλη διοικητική δυνατότητα, έχει επιλέξει συνεργάτες εξωτερικούς οι οποίοι επίσης έχουν δυνατότητες και βρίσκεται και σε μια περιφέρεια προνομιακή, μπορεί να αποσπά πόρους καλύτερους παρά το γεγονός, περισσότερους δηλαδή, παρά το γεγονός ότι ενδεχομένως υπάρχουν αλλού μεγαλύτερες ανάγκες σε μια διπλανή περιφέρεια, σε ένα διπλανό Δήμο. Δεν είναι ελληνικό το φαινόμενο, για να μην ξεκινήσουμε την κουβέντα για την ελληνική ιδιαιτερότητα και πάλι. Ωστόσο, και αυτή η άνηση κατανομή δεν απαντά το ερώτημα. Είναι γεγονός ότι η κοινωνική πολιτική των Δήμων δεν επαρκεί. Χρειάζεται το πλαίσιο. Χρειάζεται έναν συντονισμό ή μια συνεννόηση σε ευρύτερο από το τοπικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή έχουμε το περιφερειακό επίπεδο, στο οποίο θα πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση, ο ρόλος του Δήμου, ο ρόλος των τοπικών εξουσιών και των τοπικών ρυθμίσεων που προκύπτουν από αυτές, δεν είναι αναδιανεμητικός. Δηλαδή, δεν αναδιανέμει ένα τοπικό προϊόν, εντάσσεται σε ένα ευρύτερο σύστημα, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, το κράτος, στο οποίο η αναδιανομή οργανώνεται και υλοποιείται. Στη δική μας περίπτωση υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και το ανέφερα ίσως όχι αναλυτικά, ότι το ελληνικό σύστημα κοινωνικής προστασίας δεν ήταν ποτέ προετοιμασμένο να αντιμετωπίσει
κρίσης. Ήταν ένα σύστημα το οποίο είχε οργανωθεί σε μια περίοδο σχετικής οικονομικής μεγέθυνσης και δεν είχε καμία πρόνοια για ενδεχόμενες αδυναμίες, ενδεχόμενες αναταράξεις. Η κρίση ήρθε και μας βρήκε πολύ αδύναμους θεσμικά. Νομίζω δεν απαντώ θετικά στο ερώτημά σας. Καταλήγουμε σε μια κοινή διαπίστωση ότι υπάρχει ένα κενό. Υπάρχουν αδυναμίες σημαντικές για την αυτοδιοίκηση, οι οποίες στο περιβάλλον στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα δεν ξέρω εγώ ποιες απαντήσεις μπορούν να δοθούν. Η απάντηση είναι αυτή που νομίζω που καταλήγει και το φόρουμ ή που συζητά το φόρουμ, είναι η ανάπτυξη. Είναι δηλαδή η οικονομική μεγέθυνση. Αν δεν γυρίσουμε σε θετικούς ρυθμούς, αν δεν μεγαλώσουμε την πίτα, θα μικραίνουν τα κομμάτια για τα οποία παίρνουν όσοι έχουν ανάγκη. Μοιραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω τώρα μπορούμε να κλείσουμε το πρώτο μέρος του φόρουμ αυτού και να προχωρήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις που πιθανόν υπάρχουν και μετά σε διάλειμμα, μετά από τις ερωτήσεις. Που είπε... Ναι. Μισό λεπτάκι, αν θέλετε. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω για αυτό που είπατε εσείς, κυρία Κοντάκου, ότι η πολιτεία έχει ξεχάσει τους πολίτες, ότι υπάρχουν πολίτες. Έχει μονάχα το ρόλο της πολιτείας, τίποτε άλλο. Όσον αφορά το θέμα, σίγουρα δεν δίνονται πόροι για την κοινωνική... δηλαδή, οι πόροι είναι πολύ λιγότεροι τώρα από ό,τι ήταν παλαιότερα. Καλά, δεν είπα ακριβώς αυτό. Δεν το είπατε, αλλά εγώ το επιβραβεύω. Το ψυχανεμιστήκατε. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι η μόνη λύση που υπάρχει από τους Δήμους είναι να βρούνε κάποιο τρόπο να βγάλουν χρήματα οι ίδιοι οι Δήμοι μέσω των Δήμων. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα υπάρχει στα αστικά κέντρα, δηλαδή Αθήνα, Θεσσαλονίκη, τελικά. Η περιφέρεια ζει πολύ καλύτερα από ό,τι ζει η Αθήνα και νομίζω ότι εάν προσπαθήσουν οι Δήμοι να βρουν κάποιο τρόπο να παράγουν αυτόνομα χρήματα εκείνοι, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, με κάποιες εκδηλώσεις που μπορούν να κάνουν, με κάποια προϊόντα που μπορούν να παράγουν και να εξάγουν στο εξωτερικό, βοηθώντας έτσι και στην απασχόληση των ανθρώπων που δουλεύουν μέσα στους Δήμους, νομίζω ότι μονάχα από εκεί θα μπορέσει να φύγουμε από το βάλτο. Αυτή είναι η άποψή μου. Γεια σας. Παρακαλώ. Εγώ θα ήθελα για ένα θέμα το οποίο άπτεται στη δικιά μου το χώρο, τέλος πάντων. Γιατί εγώ είμαι ένας ο οποίος έχω δουλέψει 40 χρόνια και είναι τα άτομα τα οποία τα έχουν ξεχάσει από εδώ και εμένα που θα έπρεπε κάποια στιγμή, εδώ και 4 χρόνια να είμαι συνταξιούχος, για κάποιο λόγο μια κακού υπολογισμού μου απορρίψανε τη σύνταξη για 7 ένσημα. Τώρα έχω περάσει μετά από 3 χρόνια να χρειάζομαι αναδρομικά γύρω στους 6 μήνες εργασίας ένσημα, γιατί αυξηθήκαν τα όρια, και βλέπω παντού κλειστές πόρτες, γιατί οπωσδήποτε στην ηλικία των 58 ετών και όταν υπάρχει μέσα 40 χρόνια δούλεψα σαν οδηγός νταλίκες και το δίπλωμα είναι κατατεθειμένο μέσα μαζί με το φάκελο των ενσύμων. Δεν υπάρχει. Κάποτε υπήρχε ένα πρόγραμμα των Δήμων, αυτοί οι άνθρωποι
να υπάρχει, να τους δίνεται η δυνατότητα με ένα οκτάμινο με κάτι να συμπληρώσουν αυτά τα ένσημα. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Και όπου και αν έχουμε πάει, ποια επιχείρηση θα πάρει εμένα τώρα 58 χρονών που θέλω 6 μήνες, 7 μήνες ένσημα. Κανείς. Και περιμένω μετά από 4 χρόνια κι εγώ και δεν ξέρω δηλαδή πότε πια, αν πάρω ποτέ σύνταξη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος να πει κάτι? Κάποια ερώτηση για την εμπειρία του μέσα από τα προγράμματα αυτά? Ο κύριος. Καλημέρα σας. Αν θέλετε, συστηθείτε κιόλας. Φίλιππας Μιχάλης λέγομαι και είμαι άνεργος. Δεν ακούγεστε. Τώρα ακούγομαι. Λοιπόν, λέγομαι Φίλιππας Μιχάλης και είμαι άνεργος για ένα χρονικό διάστημα περίπου 4 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι άεργος. Ασχολούμαι με αρκετά πράγματα και είχα μία προσωπική εμπειρία παρακολουθώντας ένα από τα προγράμματα τόψα. Ήθελα να πω ότι άκουσα κάποιες γενικές διαπιστώσεις μέχρι τώρα, με τις οποίες νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι. Εκείνο που θα περίμενα να ακούσω θα ήταν απαντήσεις πάνω σε αυτές τις διαπιστώσεις. Παραδείγματος χάριν, γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε σε μια οικονομική κρίση, στην οποία η τοπική αυτοδιοίκηση βρίσκεται σε μια αδυναμία. Υπάρχει τρόπος η τοπική αυτοδιοίκηση να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα και ποιος είναι αυτός? Παραδείγματος χάριν, ξέρω ότι υπάρχει εδώ και 2 χρόνια ένας φόρος ο οποίος επιβλήθηκε στην ελληνική κοινωνία και ο οποίος έχει σηκώσει πάρα πολλές συζητήσεις με το σκεπτικό ότι οι πόροι αυτού του φόρου θα περάσουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μέχρι τώρα δεν έχει γίνει αυτό. Αναφέρομαι στον έμφυα. Θα πρέπει ο έμφυα να περάσει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και τι κάνουν η τοπική αυτοδιοίκηση για να απαιτήσουν αυτό? Αυτό είναι μία ερώτηση. Κοιτάξτε να δείτε ο ρόλος αυτού του φόρουμ, όπως θα δείτε και από τον τίτλο. Είναι πραγματικά ο εντοπισμός των προβλημάτων και όχι η λύση τους και απαντήσεις, γιατί όπως βλέπετε και εδώ δεν έχουμε πολιτικά πρόσωπα, είναι πιο πολύ τα πρόσωπα τεχνοκρατικά. Πιο πολύ το θέμα μας είναι ο εντοπισμός των προβλημάτων και οι στρατηγικές μέσω αυτών των προγραμμάτων που είναι ευρωπαϊκά προγράμματα, συγχρηματοδοτούμενα. Και νομίζω ότι τουλάχιστον αυτό το μέρος του προγράμματός μας εδώ του φόρουμ ήταν πιο πολύ μια εισαγωγή, ένας εντοπισμός των προβλημάτων και κυρίως να εντοπίσουμε τα προβλήματα σχεδιασμού αυτών των προγραμμάτων της περίοδου που μας πέρασε, της προγραμματικής περίοδου του ΕΣΠΑ εννοώ που μας πέρασε, ώστε να προσπαθήσουμε να μην επαναληφθούν, να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε βέβαια από την πλευρά μας, να μην επαναληφθούν και στη νέα προγραμματική περίοδο. Αυτές είναι οι δυνατότητες των ανθρώπων που καλέσαμε εδώ. Δεν είναι παραπάνω. Γιατί τότε θα είχαμε καλέσει και, νομίζω, οι διοργανωτές θα είχαν καλέσει πολιτικά πρόσωπα, πιθανόν υπουργούς κτλ., που ίσως αυτοί να μπορούσαν να μας δώσουν κάποιες πιο συγκεκριμένες απαντήσεις στους πολύ σωστούς προβληματισμούς σας και προβληματισμούς μας. Αλλά δυστυχώς το φόρουμ αυτό περιορίζεται σε τέτοιου είδους, να θέσουμε τέτοιου είδους διαπιστώσεις και ερωτήματα. Ο Δήμαρχος της Μεταμόρφωσης.
Είναι πολιτικό πρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης, δεν εκφράζει όμως την γενική κυβέρνηση. Εκφράζει είναι δήμαρχος της μεταμόρφωσης. Έτσι. Είναι πολιτικός. Επαναλαμβάνω. Δεν μπορεί κάποιος δήμαρχος να μην είναι πολιτικός τώρα αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη λίγο. Είναι δήμαρχος μεταμόρφωσης, εκλεγμένος ερετός από τους δημότες της μεταμόρφωσης. Δεν είναι πολιτικός της γενικής κυβέρνησης, άρα δεν μπορεί να απολογηθεί. Δηλαδή, για να είναι πολιτικός κάποιος περνάει μέσα στους 300 βουλής ή να έχει ψηφιστεί από το λαό. Δεν εκφράζει τις γενικές πολιτικές γραμμές, θα μας τα πει και ο ίδιος καλύτερα βέβαια, της γενικής κυβέρνησης. Μα δεν είπαμε δεν χαράζει την πολιτική εννοώ. Άλλη πολιτική της τοπικής αυτοδιοίκησης και άλλη πολιτική του κράτους. Ακριβώς.